Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο του καναλιού μου. Σε περίπτωση που είστε πρώτη φορά στο κανάλι μου, θα πρέπει να σας εξηγήσω περί τίνος πρόκειται. Σε αυτό το κανάλι, έχω σκοπό να σας δείξω τη μαγεία των βιβλίων. Θα ασχοληθώ όμως περισσότερο με το βιβλίο του Φουζουμού που λέγεται Φανίστικη Μυθολογία. Ίσως να αναρωτιέστε γιατί. Διότι αυτό το βιβλίο έχει κάτι το ιδιαίτερο. Αρχικά το έχει συγγράψει ένα παιδί 11 χρονών. Και αυτό θα είναι ακόμη πιο εντυπωσιακό όταν σας πω πως αυτό το βιβλίο είναι γεμάτο με μυστήρια και μυστικά τα οποία πολλοί αναγνώστες προσπαθούν να λύσουν. Επίσης, αυτό το βιβλίο είναι γεμάτο και με διάφορα νοήματα για τη ζωή, όπως το ότι η φιλία είναι σημαντική, πως δεν πρέπει να αφήνουμε την επιθυμία για εξουσία να μας κυριεύσει και πολλά άλλα. Αποφάσισα λοιπόν να εντοπίσω όλα τα μυστικά, τα μυστήρια, τις λεπτομέρειες και τα νοήματα με τη βοήθειά σας. Αυτό κάνω σε αυτό το κανάλι. Αν θέλετε να δείτε και τη γνώμη των AI για τη φανίστικη μυθολογία, επισκεφτείτε το βίντεο μου «Τι γνώμη έχουν τα AI για τη φανίστικη μυθολογία». Στο σημερινό βίντεο, λοιπόν, θα μιλήσουμε για τις ιστορίες της φανίστικης μυθολογίας. Με άλλα λόγια, θα σας διηγηθώ τη φανίστικη μυθολογία. Πριν ξεκινήσω όμως, πρέπει να επισημάνω πως το ωραίο του βιβλίου, τα μυστικά του δηλαδή, δεν κρύβονται τόσο στην ιστορία, όσο στο κείμενο και στις εικόνες του βιβλίου. Εγώ, δυστυχώς, δεν μπορώ να σας δείξω τις εικόνες του βιβλίου και φυσικά η δική μου αφήγηση δεν συγκρίνεται με αυτή του Φουζουμού. Δεν μπορείτε να λέτε ότι ξέρετε το βιβλίο, αν δεν το έχετε διαβάσει. Δεν είναι ακριβό και αξίζει. Όπως λέει και ο Φουζουμού, μπείτε και εσείς στην παρέα μας. Ας ξεκινήσουμε. Πρόλογος. Ένας άντρας. Ένα κουτί. Πώς καταλήξαμε εδώ, ποιος είμαι, ποιος είναι ο άντρας και ποιο το κουτί. Έγινε μία παύση στο χρόνο. Έχουμε αρκετό χρόνο λοιπόν να δούμε τι έχει γίνει. Χρόνο δεν έχουμε να δούμε τι υπήρχε πριν από την αρχή. Η ιστορία μας ξεκινάει παλιά. Πολύ παλιά. Στην ελληνική μυθολογία, από τη Μεγάλη Έκρηξη. Την απότομη διαστολή του τότε μικροσκοπικού σύμπαντος που συνεχίζεται και σήμερα. Από την έκρηξη αυτή δημιουργήθηκε η θεά Νίξ, θεά της νύχτας, αυτή που όλοι ξέρουμε από την ελληνική μυθολογία. Τη μητέρα των θεών. Όμως, ο μύθος μας κρύβει την αλήθεια. Από την έκρηξη αυτή πήγα σε άλλη μία θεότητα, ο Λευτέρης. Το χάος διάλεγε ονόματα για όλους τους θεούς, γι' αυτό και του Λευτέρη δεν του άρεσε το όνομά του. Πίστευε πως είναι ανθρώπινο και απλοϊκό. Είχε όμως χρόνο για αυτά. Έπρεπε να δει τι θα κάνει με την Νίξ, αυτή τη θεά, η οποία τον εμποδίζει και μοιράζεται μαζί του την εξουσία. Θα έπαιρνε την κατάσταση στα χέρια του. Την πλησίασε αργά στο σκοτεινό και ατελείωτο σύμπαν. «Χαίρε, Νίξ», της αποκρίθηκε. Αυτή δεν γύρισε. Ήταν απασχολημένη με τη δημιουργία της γης. Είπε, χωρίς να μιλήσει, «Εσύ, που μου έκανες τον αδιάφορο». Ο Λευτέρης της έδωσε χρόνο να μετανιώσει για ό,τι είπε. Της είπε ύστερα από λίγο, «Λυπάμαι, πραγματικά, όμως δεν παίζει ρόλο. Δεν θα ζεις για πολύ ακόμη εξάλλου». Η Νίξ πάγωσε από φόβο. Είχε μετανιώσει για ό,τι είχε πει. «Τι εννοείς», είπε μισογυρισμένη σε αυτόν. Ο Λευτέρης άρχισε να αιωρείται και τα μάτια του έγιναν κατάμαυρα, εκπνέοντας μία σκοτεινή και απόκοσμη μαγεία. Και φώναξε, «Θα μετανιώσεις για την ανίδια σου». Άρχισε να λέει μερικά ξόρκια και... Η Νίξ κοίταξε σοκαρισμένη το χέρι της. Αυτό άρχισε να γίνεται πέτρα. Η Νίξ ένιωθε τα εσώψυχά της να την εγκαταλείπουν. «Γιατί», φώναξε. «Τι σου έχω κάνει, μου λες, γιατί μου συμπεριφέρεσαι έτσι?» Ο Λευτέρης όμως δεν ένιωθε συναισθηματισμούς. «Δεν μπορείς να με σκοτώσεις», φώναξε η Νίξ. «Είμαι αθάνατη». «Δεν θα σε σκοτώσω», απάντησε ο Λευτέρης. «Απλώς θα γίνεις ένα ωραίο άγαλμα». Η Νίξ προσπάθησε να γλιτώσει από τη μοίρα της, δεν μπορούσε όμως να κάνει τίποτα. Γινόταν πέτρα. Ο Λευτέρης ήταν ευχαριστημένος. Σκέφτηκε να αλλάξει το όνομά του. Από εδώ και πέρα θα τον λένε Λουδούδου.
Δηλαδή, Λευτέρης δεινόσαυρος δράκος. Δεν μπορούσε να μην έχει τη λέξη Λευτέρη στο όνομά του. Αυτό θα διατάραζε το χωροχρονικό συνεχές, θα αθετούσε τον νόμο του χάους και θα προκαλούσε την τύχη του, κάτι που δεν ήθελε. Είδε μία λάμψη να πλησιάζει. Έρχονταν και οι υπόλοιποι θεοί. Έπρεπε να βιαστεί. Άνοιξε τα χέρια του και άρχισε να λέει τρομερά ξόρκια. Ώσπου έκανε την εμφάνισή της μία πύλη, της οποίας οι άκρες έμοιαζαν με πλοκάμια από χταπόδια. Ήταν μαύρη και μοβ και σε συνδυασμό με τις ανατριχιαστικές κραυγές της, ιδού. Μία πύλη για την ολότητα. Ο Λουδουδού ήταν έτοιμος να μπει μέχρι που άκουσε μία φωνή να λέει το όνομά του. Λευτέρη. Του μιλούσε ο θεός Φίξ, θεός των εκρήξεων του ήλιου, μα όχι και του φωτός. Το όνομα του Φίξ δεν διαλέχτηκε από το χάος. Προέρχεται από το φως. Φως, φύς, Φίξ. Έτσι το σκέφτηκε. Ο Φίξ φοβήθηκε τον Λουδουδού και υποτάχθηκε σε αυτόν. Και ας έτρεφε μίσος προς το πρόσωπο του. Ο Λουδουδού πήρε τον Φίξ και μπήκε στην πύλη. Πήγε στην ολότητα. Σε ένα μέρος που μόνον αυτός είχε πρόσβαση. Ο Φίξ κοιτούσε με δέος. Ο Λουδουδού μερικές φορές λέγεται και Λουδουδού μυθολογικός λόγω του ότι προέρχεται από την ελληνική μυθολογία. Η ολότητα δεν ήταν παρά μόνον μία αχανής ουράνια έρημος γεμάτη με σκοτάδι. Κάτι που δεν άρεσε στο Λουδουδού. Αν ο Λουδουδού δεν είχε τη βασιλεία, τότε τίποτα δεν θα ήταν όπως το ξέρουμε σήμερα. Σωστά. Ίσως όμως να ήταν και καλύτερα. Ποιος ξέρει, αφού το σκοτάδι δεν άρεσε στο Λουδουδού, αυτός τη γέμισε την ολότητα με μικρά και μεγάλα εκτυφλωτικά φώτα, αστέρες, φτιαγμένους από αέρια. Τους οποία εμείς τους λέμε και άστρα. Αυτό ήταν στην ολότητα, που σημαίνει πως οποιαδήποτε άλλη ιστορία είναι απλώς μία παραλλαγή. Δεν είναι σε άλλη διάσταση. Το ότι είναι παραλλαγή όμως, δεν σημαίνει πως είναι και ψέμα αυτόματα. Η ολότητα ήταν η είσοδος σε όλες τις διαστάσεις, σε όλες τις αληθινές και όχι απλώς πιθανές παραλλαγές μιας ιστορίας. Σύμφωνα με το Λουδουδού όλα είναι μία αλήθεια διαφορετική. Σε άλλη διάσταση καθεμία. Σε κάθε διάσταση που βρίσκεται στην ολότητα δεν αλλάζει μόνο μία ιστορία. Αλλάζει ο τόπος και ο χρόνος. Έτσι εξηγούνται και τα ταξίδια στο χρόνο. Τι εννοώ με αυτό? Εννοώ πως όταν κάνουμε κάτι σε μία διάσταση, δεν κάνουμε το ίδιο και σε μία άλλη. Αυτό σημαίνει πως αν σε μία άλλη διάσταση υπάρχει ένας άλλος εαυτός μας, δεν επηρεάζεται από εμάς καθόλου. Σας μπέρδεψα, λοιπόν. Δεν μπορούσε να υπάρχει ολότητα χωρίς ούτε μία διάσταση. Οπότε, όταν ο Λουδουδού δημιούργησε την ολότητα, δημιούργησε και μερικές διστάσεις μαζί με αυτή. Μετά από αυτό, όμως, συνέχισε να δημιουργεί και άλλες. Τώρα προσέξτε. Παραλλαγή ή αλλιώς εκδοχή ονομάζουμε την ιστορία, η οποία δεν είναι ίδια με μία άλλη. Όταν μία ιστορία λοιπόν διαδραματίζεται στην ολότητα και μερικοί λένε πως έγινε έτσι, ενώ άλλοι πως έγινε αλλιώς, έχουμε παραλλαγές, εκδοχές. Όταν λέμε μία ιστορία με έναν συγκεκριμένο ήρωα και ύστερα λέμε μία άλλη με ακριβώς τον ίδιο ήρωα, τότε έχουμε δύο ιστορίες, εξίσου αληθινές, σε άλλες διαστάσεις. Κάποιοι μάλιστα ισχυρίζονται πως κάθε φορά που παίρνουμε μία απόφαση, ο άλλος μας εαυτός κάνει ακριβώς το αντίθετο, σε άλλη διάσταση. Άλλοι πως είχε κάνει κάτι άλλο από την αρχή, οπότε δεν τον επηρεάζουμε ούτε σε αυτό. Αν παρόλα αυτά θεωρούμε πως εκεί οφείλονται τα ταξίδια στο χρόνο, θα κλείνουμε στο συμπέρασμα πως όταν πάμε πίσω στο χρόνο πάμε και σε μία άλλη διάσταση. Κάτι που σημαίνει πως ο άλλος μας εαυτός συμβαδίζει με εμάς. Από την άλλη παρόλα αυτά, δεν αποκλείεται να ισχύουν και τα τρία, αφού υπάρχουν αμέτρητες διαστάσεις. Ο Λουδουδού δημιούργησε διαστάσεις αμέτρητες. Διαστάσεις μεγάλες, μικρές. Ό,τι μπορεί ο καθένας να φανταστεί. Όμως, ο Λουδουδού, χωρίς να το καταλάβει, είχε κάνει ένα μεγάλο λάθος. Είχε διαταράξει την ισορροπία, ακόμη και αν συμμερίστηκε πολύ στο να μην το κάνει. Ακόμη και ας έκανε ό,τι μπορούσε, ώστε να κρατήσει το όνομά του όπως θέλει το χάος. Όμως, η ελληνική μυθολογία είχε μία συνέχεια. Μία ιστορία. Τώρα που η νήξη ήταν πετρωμένη, όλα είχαν διαλυθεί. Όμως, πάντοτε η ζωή θα βρίσκει τη λύση της. Το χάος κατάφερε και έκανε την νήξη σαν πριν, αφαιρώντας από τη μνήμη της τα πάντα.
Όμως, ο Λουδουδού δεν θα γλίτωνε εύκολα. Το χάος θα το φρόντιζε και αυτό. Διότι τα πάντα είναι το χάος. Ο Φιξ είχε σκοπό να τιμωρήσει τον Λουδουδού για τη δολοφονία μιας θεάς, για τη διάλυση της ισορροπίας και για την αλαζονία του. Δεν πέρασε σοβαρά από το νου του Λουδουδού να πάρει μέτρα. Ο Φιξ είχε μελετήσει τη μαγεία καλύτερα από κάθε άλλον. Ήξερε τα πάντα για τη μαγεία. Έτσι, μία ημέρα που ο Λουδουδού έφτιαχνε μία διάσταση που θα ξεχώριζε, και ίσως να δούμε στο δεύτερο έπος για αυτήν, ο Φιξ έκανε κάτι τρομερό. Ανέμειξε τη μαγεία του με αυτή του Λουδουδού. Με τρόπο ώστε ο Λουδουδού να δημιουργήσει ζωή. Και έγινε κάτι αξιοθαύμαστο. Με την ανάμειξη αυτή δημιουργήθηκαν 3 τρομερά όντα. Οι φανομήρες, οι αλλιώς γνωστές και ως απόκοσμα όντα. Και αυτές ήταν 3, η θανάτωση της εξουσίας, αλλιώς γνωστή και ως θανάτωση, η σκιά και η άστερα. Η σκιά ήξερες πως το όνομα σκιά, αυτό που της έδωσε το χάος δηλαδή, θα τέριαζε καλύτερα σε άλλο πλάσμα του μέλλοντος, και έτσι, αυτή το άλλαξε στο σκιά. Αυτά τα 3 όντα δημιουργήθηκαν εν αγνίσα του Λουδουδού και βρήκαν την κατάλληλη στιγμή να τρυπώσουν, μαζί με τον Φιξ, σε μία διάσταση. Άρχισαν να κάνουν αλλαγές, να παραμορφώνουν το έδαφος και άλλα τέτοια. Όταν το πήρε είδηση αυτό ο Λουδουδού, έκανε μία επίσκεψη στη διάσταση αυτή. Όταν μπήκε στη διάσταση, ο ουρανός ήταν κατάμαυρος. Άκουσε μία φωνή να τον καλωσορίζει και να τον αποκαλεί πατέρα, ειρωνικά και με κακία. Αυτός παραξενεύτηκε. Κατάλαβε πως του μιλούσαν 3 όντα και ο Φιξ 1/4. Και του είπαν όλες οι φανομήρες μαζί τη θρυλική φράση «Οι μέρες σου είναι μετρημένες». Ο Λουδουδού φυσικά τρομοκρατήθηκε και πήρε μέτρα. Το πρώτο μέτρο ήταν να δημιουργήσει τους φανόμηρους. Ήταν 3 ανδρικές θεότητες, τις οποίες ονόμασε Θανάτωσο, Άστερο και Σκύο. Εδώ έχετε ενστάσεις, το ξέρω. Αρχικά, το χάος διάλεγε ονόματα για τους πρωταρχικούς θεούς με ορισμένες εξαιρέσεις και όχι για τα δημιουργήματα ή τους απογόνους. Οι φανομήρες δημιουργήθηκαν πριν καν η ολότητα μπει σε ισορροπία, οπότε θεωρούνται πρωταρχικές θεότητες, ακόμη και αν ήταν στην πραγματικότητα δημιουργήματα, ενώ οι φανόμηροι όχι. Ο Λουδουδού δεν νοιαζόταν καθόλου για το όνομά τους, τους ήθελε απλώς για προστασία. Ο Λουδουδού είπε τρομερά ξόρκια στη μέση της ολότητας και άρχισε, σαν πριν, να πετάει και τα μάτια του να γίνονται κατάμαυρά. Η γενιάδα του να αιωρείται. Μέσα από τους μοβαποπνιχτικούς καπνούς της ολότητας που δημιουργήθηκαν από αυτά τα ξόρκια και μέσα από την οχλαγωή φάνηκαν 3 μορφές. Ιδού. Οι φανόμηροι. Πολλά άστρα από τη δημιουργία των φανομηρών διαλύθηκαν και αυτό συνεχίζεται μέχρι και σήμερα. Οι φανομήρες, συνεννοημένες με τον Φιξ, έμαθαν τα πάντα για τη μαγεία και κατάφεραν να μαγέχουν τους φανόμηρους και να τους πάρουν με το μέρος τους. Ο Λουδουδού είχε τη δυνατότητα να βλέπει το μέλλον, ποτέ όμως δεν έβλεπε ολόκληρα οράματα. Όχι επειδή δεν μπορούσε, αλλά επειδή η αλαζονία του τον κατέστρεφε. Μαζί με τους φανόμηρους, ο Λουδουδού έφτιαξε και άλλη μία θεότητα. Μία που μας επισκέπτεται και σήμερα, αφού ο Λουδουδού της έδωσε πρόσβαση σε όλες τις διαστάσεις. Τον Ιάσονα. Ο θεός Ιάσονας ήταν ο θεός των ονείρων και αποστολή του ήταν να κοιμίζει τον Λουδουδού όταν είχε άγχος. Επειδή λοιπόν ήταν πολύ σημαντικός, μπορούσε να πάει σε όλες τις διαστάσεις. Οι εφιάλτες προέρχονται από τον Ιάσονα, όταν αυτός θυμάται τον Λουδουδού και τον λόγο που γεννήθηκε. Βλέπετε, ενώ χαίρεται για τη θέση του, καθώς και για το ότι έχει πρόσβαση στις διαστάσεις, δεν του αρέσει καθόλου η συμπεριφορά του πατέρα του. Δεν μπορούσε να φανταστεί πως ο λόγος που γεννήθηκε ήταν πως ο Λουδουδού έψαχνε τρόπο να ξεφορτωθεί και άλλα 4 εμπόδια που βρήκε μπροστά του. Γι' αυτό και οι εφιάλτες έχουν να κάνουν πάντα με αληθινά γεγονότα. Ήταν ώρα το σχέδιο να μπει σε εφαρμογή. Ύστερα, στο σχέδιο θα συμφωνήσει και ο Φουζουμού. Αυτό όμως δεν ήταν εύκολο. Οι φανομήρες ήταν διχασμένες. Υπάρχουν πολλές εκδοχές για αυτό και μία από όλες είναι η παρακάτω. Λένε πως η μαγεία του Φιξ δεν ήταν επαρκής, οπότε δεν πήραν όλα τα απόκοσμα όντα την ίδια μαγεία. Η σκιά ήταν η πιο αδύναμη από όλες, οπότε δεν τη χρειάζονταν άλλο πια. Ούτε πιο πριν τη χρειάζονταν δηλαδή.
Τη θεωρούσαν κατώτερη και πως, αν ο Λουδουδού μάθαινε για την ύπαρξή της, θα έβρισκε έναν τρόπο να τη μαγέψει, αφού δεν είναι τόσο δυνατή, οπότε και θα της κέρδιζε πολύ πιο εύκολα από πριν. Αλλά όλες οι εκδοχές αναφέρουν πως η Θανάτωση και η Άστερα υποτίμησαν τη σκιατικιά, η οποία της καταράστηκε, θα υποταχτώ και εγώ, μα και εσείς, σε μία δύναμη ανώτερη, όταν ο Λουδουδού ιτηθεί. Δεν μπορούσαν όμως άλλο πια να είναι διχασμένες. Έπρεπε το σχέδιο να πραγματοποιηθεί. Έτσι συγχώρεσαν η μία την άλλη και συνέχισαν το σχέδιο. Η σκιαϊκιά όμως, στην πραγματικότητα, ποτέ της δεν τη συγχώρησε. Γι' αυτό και δεν πήρε πίσω την κατάρα της. Για ποια ανώτερη δύναμη να έλεγε άραγε, μήπως τελικά ήταν η μόνη που ήξερε κάτι. Όταν τα ξαναβρήκαν, ήταν πια πολύ αργά, διότι είχαν περάσει 5 εκατομμύρια χρόνια. Μία άλλη εκδοχή λέει πάλι πως όταν οι Φανομήρες κατάλαβαν την αξία της σκιάς της σκίας, το μυαλό της την ξαναπήραν μαζί τους. Ποτέ όμως δεν τη ζήτησαν να πάρει πίσω την κατάρα. Ίσως να ήταν και η μόνη, η οποία μπορούσε να δώσει κατάρες. Καλύτερα η υποταγή παρά κάτι χειρότερο. Προσπαθούσαν παρόλα αυτά. 5 εκατομμύρια χρόνια προσπαθούσαν να βρουν σχέδιο. Μάταια όμως. Μία μέρα, οι Φανομήρες και ο Φίξ βρήκαν τον Ιάσονα και με διάφορα επιχειρήματα τον έφεραν στην ομάδα τους. Ποια ήταν αυτά, λοιπόν, δεν ξέρουμε ακριβώς. Κατά μία εκδοχή, ένας διάλογος που διασώθηκε ήταν ο ακόλουθος. «Γεια σου, Ιάσονα. Ποια είσαι, τι θες από μένα? Θέλουμε και οι 4 τη βοήθειά σου. Ο πατέρας σου, ο Λουδουδού, δεν είχε την καλύτερη συμπεριφορά». «Το ξέρω. Είναι όμως πατέρας μου. Δεν ενδιαφέρομαι, μη συνεχίζεις. Ή μάλλον, μη συνεχίζετε». Τώρα μιλούσε ο Φίξ. «Άστερα, Θανάτωση, σκιαϊκιά, αφήστε με να μιλήσω». «Ναι, είναι αλήθεια, Εάν δεν σας δω, δεν ακούω τίποτα». Τότε εμφανίστηκαν. Και οι 4. «Άκουμε τώρα. Όπως έλεγα, ναι, είναι αλήθεια, ο πατέρας σου δεν ήταν από τους καλύτερους. Όμως αυτός τα έφτιαξε όλα. Δεν μπορούμε να το σκοτώσουμε. Είναι έξυπνος, θα έχει σίγουρα κάποιο σχέδιο. Πρέπει όμως να τιμωρηθεί. Δεν θέλουμε να το σκοτώσουμε. Θα τον τιμωρήσουμε με έναν τρόπο που κανένας δεν θα ξέρει ποιος τον τιμώρησε. Είμαι ο Θεός των ονείρων. Είδα ένα προφητικό όνειρο. Εάν γίνει αυτό, για χρόνια χιλιάδες, 9 θεότητες θα βρίσκονται σε διχόνοια. Είδα επίσης πως δεν θα τιμωρήσετε εσείς τον πατέρα μου. Κάποιος άλλος θα το κάνει». «Τι εννοείς?» «Θα δείτε». «Εντάξει, δέχομαι προς το παρόν. Εάν όμως αντιληφθώ πως γίνεται το οτιδήποτε». Σύμφωνοι, είπαν με μία φωνή οι Φανομήρες. Φάνηκε ο Φίξ να διαφωνεί, δεν της ένοιαζε όμως. «Ας γίνει». Όμως, ο Ιάσονας ήταν πιστός και φοβόταν τον Λουδουδού. Έτσι, είχε σκοπό να αφήσει τις Φανομήρες να ξεκινήσουν και ύστερα να τις εχμαλωτήσει. «Έχουμε κάποιο πιο αναλυτικό σχέδιο», θα αναρωτηθείτε. «Ναι, μα θα το δούμε όταν μπει σε εφαρμογή». Αυτές όμως δεν σκόπευαν να την πατήσουν έτσι. Όταν έπεσε η νύχτα, οι Φανομήρες έστειλαν τον Ιάσονα να κοιμήσει τον Λουδουδού, μα όσο τον κοίμιζε, αυτές διπλασίασαν το ξόρκι του Ιάσονα, με αποτέλεσμα να κοιμηθεί και αυτός μαζί. Όταν κοιμήθηκε, τον πήραν και τον έκλεισαν σε ένα μπουντρούμι, που τα σίδερά του δεν ήταν σίδερα. Ήταν θανατηφόρες ακτίνες. Η Άστερα έριξε μαγικό φίλτρο στα μάτια του Λουδουδού, η Θανάτωση στο ποτό και η σκιαϊκιά στο στρώμα του. Όμως για κακή του τύχη, ο Λουδουδού είχε πάψει να εμπιστεύεται τον Ιάσονα και έτσι του είχε πάρει τη μαγεία. Όχι, όχι, αυτό δεν σημαίνει πως τις έβλεπε ή κάτι τέτοιο. Τώρα θα μου πείτε. Τότε πως κοιμήθηκε ο Ιάσονας? Ο Λουδουδού μπορούσε να προβλέπει το μέλλον, έτσι έβαλε ξόρκι μόνο ενάντια στον Ιάσονα. Δεν είχε όμως υπομονή. Όταν είδε το όραμα, δεν το είδε ως το τέλος. Δεν είδε ως τις Φανομήρες και τα ξόρκια. Είδε μόνο ότι τον κοιμίζει ο Ιάσονας. Μέσα στο ποτό του είχε βάλει υπνοτικό. Και έτσι μπόρεσε να κοιμηθεί. Οπότε λοιπόν κοιμήθηκε, αλλά όχι με τον τρόπο που ήθελαν οι Φανομήρες. Κοιμήθηκε με τον Λουδουδού, όμως αφού είχε βάλει υπνοτικό, δεν πήγαν όλα όπως τα περίμεναν οι Φανομήρες. Δηλαδή, ο Λουδουδού δεν είδε στον ύπνο του αυτό που προβλεπόταν να δει.
Όταν το κατάλαβαν οι φανομήρες, καθώς τον παρακολουθούσαν, δεν μπορούσαν να επέμβουν πια. Αυτό λοιπόν δεν έδωσε στα το όνειρο που ήθελαν. Αυτές ήθελαν να δει πως πρέπει να εμπιστεύεται απόλυτα τον Φίξ και αυτός είδε ανθρώπους. Ο Λουδουδού φοβόταν τους ανθρώπους από την αρχή, αφού ήξερε πως το τέλος του θα του το φέρει ένα μωρό, αρχικά θνητό. Πώς το ήξερε αυτό? Είχε προφητικές δυνάμεις, τις οποίες από τη βιασύνη του δεν τις χρησιμοποιούσε πάντοτε, όπως είπα. Έτσι, δημιούργησε μόνο έναν άνθρωπο, μία γυναίκα που την είπε Αλονίκη, από την αγγλική λέξη alone που σημαίνει μόνος. Με τον τρόπο αυτό, δεν κινδύνευε πια από κανένα μωρό, από τίποτα. Ικανοποίησε το όνειρο του χάους, την ισορροπία, και τώρα ήταν εντάξει. Από ό,τι φάνηκε, έπρεπε να δημιουργηθούν άνθρωποι. Αυτό θα έδινε την αληθινή ισορροπία. Έτσι, όλα θα γίνονταν όπως είναι τώρα. Δημιούργησε λοιπόν έναν άνθρωπο. Ήταν αυτό αρκετό? Ήταν μόνο ένας άνθρωπος αρκετός ή θα χρειαστεί να δημιουργήσει και άλλους? Πιο πριν, είχε δημιουργήσει ένα τέρας. Το χειροκέφαλο. Αν και το όνομα θύμιζε άντρα, ήταν γυναίκα. Μία γυναίκα που τα μαλλιά της κατέληγαν σε χέρια και δεν είχε πόδια. Μόνο μία ανατριχιαστική φωτιά που την ύψωνε στον αέρα, μα το πιο σημαντικό από όλα, δεν χρειαζόταν φαΐ. Γι' αυτό και μερικοί πιστεύουν πως η χειροκέφαλος ήταν το ισχυρότερο τέρας που υπήρξε στη φανίστικη μυθολογία. Τέλος πάντων, μία μέρα ο Λουδουδού αποφάσισε να υψώσει ένα τείχος ανάμεσα στην Αλονίκη και στο χειροκέφαλο. Έλεγε ένα ξόρκιμα, φοβισμένος αν ήταν ο χειροκέφαλος, έπεσε πάνω του και το τείχος άρχισε να γκρεμίζεται. Γιατί φοβήθηκε ο χειροκέφαλος? Ο χειροκέφαλος ήταν ένα πολύ μοναχικό πλάσμα. Ήταν όμως και πολύ έξυπνο. Όταν κατάλαβε πως ύψωνε ένα τείχος, πίστεψε πως κάτι υπάρχει από πίσω. Και υπήρχε. Η Αλονίκη. Δεν ήθελε να το σκέφτεται το άλλο πλάσμα, μέρα νύχτα. Ήθελε να τελειώνει μία και καλή. Έπεσε πάνω του την κατάλληλη στιγμή ώστε να φωνάξει λάθος ξόρκι. Όταν το έκτισε ξανά, κατάλαβε πως από τα συντρίμμια του τείχους γεννήθηκε άλλο ένα τέρας. Το μονοφθάλμο κοντοτέρας. Το μονοφθάλμο κοντοτέρας έμοιαζε με φασόλι με πόδια, ήταν πράσινο και όλη η μπροστά μεριά ήταν ένα μάτι. Ήταν κοντό, περίπου μισό μέτρο, επικίνδυνο και θανατηφόρο, αφού όταν ήθελε να φάει, άνοιγε στα δύο το μάτι του και έβγαζε 22 δόντια κοφτερά σαν μαχαίρια. Η Αλονίκη ένιωθε σαν την καλαμιά στον κάμπο. Δεν είχε στόχο, μήτε και νόημα η ζωή της. Οι φανομήρες ήταν τόσο κοντά. Το μόνο που έμενε ήταν η προφητεία του Λουδουδού να πραγματοποιηθεί. Ένας άνθρωπος να φέρει το τέλος του. Έτσι ο Φίξ απέκτησε με την Αλονίκη έναν γιο. Τον Φάνη. Αυτό είναι μόνο μία παραλλαγή. Μία άλλη λέει πως ο Φάνης γεννήθηκε από το τίποτα. Από τη μαγεία των φανομηρών και του Φίξ και υποστηρίζει πως δεν υπήρξε ποτέ η Αλονίκη. Σε όλες τις περιπτώσεις όμως, ο Φάνης θα είναι το τέλος του Λουδουδού. Οι φανομήρες έδωσαν πολύ μαγεία στο Φάνη. Μαγεία έδωσε επίσης και ο Φίξ, μα μαγεία έδωσε και ο Λουδουδού που το είδε και αυτό στον ύπνο του επίσης. Μη σκέφτεστε πως ο Έλτα είναι χαζός που έδωσε δυνάμεις στο μωρό. Ήταν αρκετά έξυπνος ώστε να ικανοποιήσει το χάος. Διέφυγε από τις φανομήρες ότι είδε πως πρέπει να δώσει και στο μωρό δυνάμεις, εκτός από το να δημιουργήσει ανθρώπους, και έτσι ένωσαν τις δυνάμεις τους και του έδωσαν και αυτές. Τόσες δυνάμεις, ώστε να μπορεί να νικήσει τον Λουδουδού. Αυτός όμως δεν ήξερε πως του έδιναν και οι φανομήρες και έγινε κάτι που κανείς δεν ήθελε. Ο Λουδουδού, όταν έμαθε πως είχε έρθει πια το τέλος του, δημιούργησε μάγους, κακούς και καλούς, τέρατα και ανθρώπους. Δημιούργησε και μία θεά, τη θεά του φεγγαριού και των εκλήψεων, ίσως και του ήλιου ακόμη, τη Σάνμουν, η οποία εξαφανίστηκε. Αν όμως ο Λουδουδού έπεφτε στη μάχη, θα θεωρούνταν αδύναμος, κάτι που δεν ήθελε. Ήθελε να μείνει στην ιστορία. Οπότε παραδόθηκε. Η αλήθεια όμως είναι πως φοβόταν. Μία άλλη εκδοχή πάλι λέει πως δεν παραιτήθηκε, μα πως δημιούργησε τους μάγους για άγνωστους λόγους και πως έπεσε με μάχη. Ένας μάγος κακός που έκανε τον καλό, ο Μέρλιν, βοήθησε τον Φάνη να κερδίσει τη μάχη της ζωής του. Ο Φάνης δεν πήρε όλες τις δυνάμεις με τη μία. Όλες του οι δυνάμεις δεν ήταν καθόλου συγκρίσιμες με αυτές που πήρε τις φανομήρες και τον Φίξ. Μία μάχη που τον βοήθησε πολύ ήταν η μάχη με τον εξολοθρευτή. Έναν τρομερό μάγο που τον δημιούργησε ο Λουδουδού.
Τόσο δυνατό που τα ταξίδια στο χρόνο μπορούσε να τα πραγματοποιήσει. Δεν πρόλαβε όμως. Βλέπετε, μερικές φορές είναι δύσκολο να καταλάβεις τη μαγεία που έχεις. Από τις μάχες αυτές πήρε αντικείμενα όπως τη ράβδο της Ιντρακούντα, το δαχτυλίδι του Σκότους, την ασπίδα της Άνμουν. Να τη θυμάστε. Όταν αποφάσισε να τα ενώσει, πήρε πολύ δύναμη. Δεν είχε τελειώσει ακόμη. Τότε ο Φάνης άλλαξε όνομα και το έκανε Φάνη Ζόμπι μου μια Φουζουμού. Σύμφωνα όμως με την άλλη εκδοχή, όταν ο Λουδουδού έμαθε για τη γέννηση του Φουζουμού, εχμαλώτισε τον Φίξ και ελευθέρωσε τον Ιάσονα από τη φυλακή εκείνη, με τις θανατηφόρες ακτίνες αντί για σίδερα που τον είχαν κλείσει οι φανομήρες. Η αιχμαλωσία του Φίξ και η ελευθέρωση του Ιάσονα δεν είναι παρά μόνον μικρά δείγματα της απέραντης του δύναμης. Ο Φουζουμού βρήκε τρόπο και επικοινώνησε με τον Λουδουδού μέσω ενός γράμματος, το οποίο έλεγε «Λουδουδού, ίσως να με έχεις δει σε κάποιο προφητικό όνειρο. Δεν έστειλα όμως για να σε ρωτήσω τα νέα σου, ούτε για να σου πω καλή επιτυχία. Θέλω να σου πω πως έμαθα τι έκανες, δεν με νοιάζει καθόλου ο λόγος. Έτσι λοιπόν σου λέω αντίο». Αυτό το αντίο έμεινε στην ιστορία από τότε. Ο Φουζουμού ήταν μία πνοή πριν την απόλυτη δύναμη, αυτή που δεν θα μπορεί να κερδίσει κανείς, που θα μπορεί να αλλάξει το μέλλον, το παρελθόν και το παρόν. Δεν θα έχει ύλη και η αναμέτρηση μαζί του θα φαντάζει αδύνατη. Επίσης, ήξερε για όλα τα άσχημα πράγματα που είχε κάνει ο υποκριτής Μέρλιν στο παρελθόν, οπότε και επισκέφτηκε τη σπηλιά του, όπου και ο Μέρλιν άφησε την τελευταία του πνοή. Ο Φουζουμού τον είχε μόλις δολοφονήσει και άφησε τη σπηλιά με ένα μηδίαμα. Ο Φουζουμού όμως δεν είχε ποτέ σκοπό να δουλέψει μαζί με τις φανομήρες για έναν κοινό σκοπό. Δούλευε μόνος του. Συμφημιώνησε αρκετά με το σχέδιο, όμως ερχόταν κάτι που οι φανομήρες δεν περίμεναν ποτέ. Έτσι λοιπόν συνέχισε το δικό του σχέδιο. Μπήκε σε μία αναζήτηση, αυτή του Λουδουδού, και τον βρήκε σε μία απελπιστική κατάσταση. Η συζήτηση που ακολούθησε ήταν αυτή. «Καλώς ήρθες στο τέλος σου», του είπε ο Φουζουμού. «Επιτέλους σε βλέπω. Τι είναι να κάνεις, κάντο. Τι περιμένεις, δεν μπορείς να μου κάνεις τίποτα πολύ κακό. Ώστε έτσι πιστεύεις? Ναι. Δεν θα αντισταθώ. Αυτός θα είναι ο μόνος λόγος που θα με αποδυναμώσεις», είπε ο Λουδουδού. «Δεν ξέρεις με ποιον τα έβαλες. Έκανες πολλά καλά πράγματα. Δημιούργησες την ολότητα, εγώ είχα άλλη εικόνα στο μυαλό μου. Και ναι, έξυπνο αυτό που κάνεις. Αυτός θα είναι ο μόνος λόγος που θα με αποδυναμώσεις. Ναι, ναι. Ποιος σου είπε πως θα σε αποδυναμώσω? Δεν τα βάζεις μαζί μου, ξέρεις ποιος θα κερδίσει. Έτσι λες πως κατά κάποιον τρόπο παραδίνεσαι. Όχι, όχι. Φοβάσαι πως θα διαλύσεις κάποια ισορροπία, μπορούσες επίσης να πεις. Τι εννοείς? Ισκαλομανδιοράκλο. Ουσμανιοκυρδάλο. Οσμανοράνο. Δεν καταγράφηκε πουθενά και δεν ξέρουμε τι έγινε μετά από το ξόρκι αυτό του Φουζουμού. Ύστερα λένε πως του πήρε τις δυνάμεις. Όχι επειδή τις χρειαζόταν, αλλά επειδή το θεώρησε καλή τιμωρία, αν και κανείς δεν ξέρει πραγματικά την τιμωρία. Ίσως ούτε ο ίδιος ο Φουζουμού. Γιατί, αν και τον τρόπο που πήρε τη βασιλεία δεν θα τον ενέκρινε και ο καθένας, ο Φουζουμού ήταν δίκαιος και καλός. Βασικά. Τώρα, όλοι ήταν ελεύθεροι και πιο πολλοί από όλους, ο Φίξ και ο Ιάσονας. Εκείνη τη στιγμή, μέσα στο παλάτι. «Κύριε». «Ναι, Πάσιφικ, σύμβουλέ μου. Είναι εδώ δύο κύριοι με παράξενα μπλε καπέλα. Θέλουν να σας δουν. Να τους πω να περάσουν». «Ναι, Άιρλιν». Άιρλιν είναι το επώνυμο του Πάσιφικ. Λίγο αργότερα. «Ο Flying Hats. Πώς και από εδώ?» «Ήρθαμε διότι ακούγονται παράξενα για έναν νέο ηγέτη». «Τι εννοείτε, μιλάτε εξάστερα?» «Δεν πρόκειται για εσάς. Νέος ηγέτης των ουρανών». «Τι εννοείς, ο Λουδουδού είναι ο ηγέτης μας?»
Ξέρουμε πως σας είχε υποσχεθεί Αθανασία, αν τον υπακούγατε για πάντα, μα πλέον δεν θα πάρετε τίποτα. Ο Λουδούδου είναι ο ικανότερος Θεός. Μπορεί να δώσει ό,τι θέλει, σε όποιον θέλει να το δώσει. Τώρα μιλούσε ο δεύτερος ομιλητής. Ναι, όχι πια. Πριν προλάβει ο Ανώνυμος να βγάλει λέξη, ένας σεισμός χτύπησε. Πέτρες άρχισαν να πέφτουν και μία τον καταπλάκωσε. Για να σωθούν, άρχισαν να τρέχουν ώσπου έφτασαν στο ναό του Λουδούδου. Όταν κατέφυγαν εκεί, χτύπησε άλλος ένας σεισμός, ποιος ξέρει το γιατί. Ένα καρφί σφινωτό, κατασκευασμένο από πέτρα, φάνηκε να βγαίνει από το έδαφος. Αυτό το καρφί, δια μαγείας, επιτέθηκε στον δεύτερο αδερφό. Τον δεύτερο Flying Hat. Ο αδερφός προσπάθησε να το αποφύγει, αυτό όμως διαπέρασε τη σάρκα του και το χτύπησε στην καρδιά. Και ο βασιλιάς Ανώνυμος, αλλά και ο δεύτερος αδερφός, ήταν νεκροί. Μετά από έναν δεύτερο σεισμό, ένα ακόμη δεύτερο καρφί έκανε την εμφάνισή του. Ο δεύτερος αδερφός κοίταξε το καρφί με φρίκι. Έβγαλε το καπέλο του και το εκτόξευσε στο καρφί. Ύστερα έπεσε κάτω και έκλεισε τα αυτιά του. Μία έκρηξη ακολούθησε. Το καρφί είχε γίνει κομμάτι από πέτρα. Τα απομεινάρια και η σκόνη λέρωσαν τα ρούχα του Flying Hat 1, του άνδρα με το καπέλο. Από τότε, φήμες λένε πως όποιος πεθάνει, ζει μια άλλη ζωή σε άλλη διάσταση. Ισχύει όμως αυτό, ο Flying Hat 1 γύρισε και, βουρκωμένος, αποχώρησε. Ο Φουζουμού έπρεπε να βάλει μια τάξη σε όλες τις διαστάσεις. Έτσι, άρχισε να φτιάχνει διάφορους νόμους και πλάσματα. Για να καταλάβετε τη δύναμη του Φουζουμού, φανταστείτε ότι μπορούσε να ελέγξει τους ανθρώπους, μα αυτός προτιμούσε να παρακολουθεί τη ζωή τους. Μερικά από τα δημιουργήματα του ήταν Μοργανάνα, Pacific Airline, θα δείτε τι εννοώ. Σκοτεινός υπότης. Μα το πιο σημαντικό από όλα τα δημιουργήματα. Η Αφουζουμού. Τα αρχικά, Αθανασία αδελφή Φάνη Ζόμπι Μούμια. Η μαγεία της ήταν κατώτερη του Φουζουμού, αλλά λόγω του ότι θεωρούνταν αδέλφια, πολλοί δεν το ξεχώριζαν. Η μαγεία της ήταν σε βαθμό ώστε να μην μπορεί να ελέγξει τον Φουζουμού, αλλά το αντίθετο. Ήταν λάθος της που τον αμφισβήτησε μία φορά. Το μετάνιωσε. Κανείς δεν ήξερε τι είχε εκείνη την ημέρα. Μπορεί κάποιος να την είχε μαγέψει. Μπορεί απλώς να μην άντεχε άλλο. Είπε όμως στο Φουζουμού πως είναι πολύ ανώτερη του και πως μπορούσε να τον κάνει ό,τι αυτή θέλει. Δεν την πείραζε γιατί φοβόταν και τη δημιούργησε επειδή ήθελε βοήθεια. Κανείς δεν ξέρει ακριβώς τι είπε στο Φουζουμού. Ήταν όμως κάτι τόσο κακό που ο Φουζουμού φρόντισε κανείς να μην το θυμάται και την τιμώρησε με τη μεγαλύτερη, την πιο σκληρή και πιο γνωστή τιμωρία του πρώτου έπους της φανίστικης μυθολογίας. Με αλυσίδες διαμαντένιες έδεσε τα χέρια και τα πόδια της μεταξύ τους γερά, ίσα που να μπορεί να κάνει μικρά βηματάκια. Την έβαλε να περπατά σε μία έρημο κάτω από το λιοπύρι, με γυμνά πόδια, στην καυτή άμμο, με τον καυτό ήλιο να την τυραννά σε μία έρημο πιο μεγάλη από τον πλανήτη Δία. Να περπατά για 100, ενώ κατά άλλους για 1000 χρόνια. Χωρίς νερό, χωρίς φαγητό, με απόλυτη αθανασία. Φυσικά, ήταν στο χέρι του να σβήσει τη μνήμη της, είτε να τη σκοτώσει, είτε να την επαναδημιουργήσει. Όμως όχι. Ο Φουζουμού δεν δείχνει έλεος όταν δεν πρέπει. Οι φανομήρες ανακάλυψαν τη μαύρη μαγεία, η οποία παίρνει διαφορετική μορφή σε κάθε διάσταση. Ο Λουδούδου ανακάλυψε την ουδέτερη μαγεία, ενώ ο Φουζουμού τη λευκή. Από την άλλη, υπάρχει και κάτι άλλο που ανακαλύφθηκε από τον Φουζουμού. Κάτι που υπήρχε ήδη, μα τώρα το καταλαβαίναμε καλύτερα. Η Αθανασία. Έτσι και το όνομα της αδελφής του. Η πρώτη Αθανασία, αυτή του Λουδούδου, του Φουζουμού και της Αφουζουμού, είναι η απόλυτη. Υπάρχει η Αθανασία, λεγόμενη πρώτη αυτή, που δεν πεθαίνεις από γεράματα. Αυτές τις δύο, την πρώτη και την απόλυτη, τις ανακάλυψε ο Φουζουμού. Κάτι που δεν είχε σκεφτεί, ήταν πως μπορούσε να γίνει και το αντίθετο. Η Αφουζουμού λοιπόν, ανακάλυψε τη δευτερεύουσα Αθανασία. Αυτήν που πεθαίνεις μόνο από γεράματα. Μία άλλη που τόνισε ύστερα ο Φουζουμού, είναι η τρίτη Αθανασία. Αυτή που πεθαίνεις μόνο αν σε σκοτώσουν, αλλά πολύ δύσκολα. Αυτήν την τρίτη Αθανασία θα την έχει και η Μοργανάνα.
Η δύναμη του Φουζουμού μπορούσε να διαπεράσει όλα τα είδη αθανασίας. Ένας από τους νόμους του Φουζουμού ήταν να μην τα παρατάμε ποτέ. Άρα, να μην αυτοκτονούμε. Τώρα, μπορεί να αναρωτηθείτε γιατί αυτό είναι σημαντικό. Θα δείτε πολύ σύντομα. Η απώλεια του δεύτερου αδερφού Flying Hat είχε βαρέσει σαν μαύρη μάστιγα τον πρώτο αδερφό, βυθίζοντας την ψυχή του σε έρευος αιώνιο και βαθύ. Ο Φουζουμού είδε τον Flying Hat 1, στεναχωρημένος αν ήτανε και αδικημένος αν ένιωθε. Έτσι, αποφάσισε να τον κάνει να αισθανθεί λίγο καλύτερα, δημιουργώντας και έναν άλλο αδερφό Flying Hat. Τον τρίτο στη σειρά. Αν και αυτό τον έκανε να νιώσει λίγο καλύτερα, ποτέ δεν έπαψε να σκέφτεται ποιος ήταν ο λόγος που πέθανε ο αδερφός του. Επειδή υποστήριζε τον Λουδουδού, όμως, όλα τα καλά τα πράγματα δεν διαρκούν πολύ καιρό. Έφτασε η πληροφορία πως ο βασιλιάς Ανώνυμος βρέθηκε νεκρός. Δεν πέθανε όμως λόγω των μετρών που τον καταπλάκωσαν. Βλέπετε, κάποιος τον είχε δολοφονήσει με το ξύφος του. Αυτό ανησύχησε τους αδελφούς, διότι τώρα θα έπρεπε να ανησυχούν και για τη δική του ζωή. Σύντομα θα μάθουμε και τι απέγιναν οι Flying Hat. Για τώρα όμως θα ταξιδέψουμε στο κοντινό φαράγγι του θανάτου. Εκεί που ο Φουζουμού έφερε στο φως ένα άλλο του δημιούργημα. Τη Μοργανάνα. Μία μάγισσα με τρίτη αθανασία, με δυνάμεις δυνατές πολύ σαν της Νίξ. Δεν είχε περάσει αυτές τις 2 γραμμές, αλλά ήταν αρκετά ισχυρή. Στο φαράγγι του θανάτου, η βαθιά ομίχλη έκρυβε τα πάντα. Κανείς δεν ήξερε τι υπήρχε κάτω. Λένε πως όποιος κατέβαινε στο φαράγγι αυτό, έχανε τη ζωή του. Όχι όμως απευθείας. Του δινόταν λίγος χρόνος, ώστε να ικανοποιήσει την περιέργειά του. Και ύστερα, βυθιζόταν στο βαθύ και γαλήνιο σκοτάδι. Λένε πως ούτε ο ίδιος ο Φουζουμού ήξερε πραγματικά τι υπήρχε κάτω εκεί. Κοντά στο φαράγγι αυτό υπήρχε το ψηλό βουνό Everest. Σε αυτό το βουνό θα γίνονταν σύντομα πολλά πράγματα. Μην ξεχνάτε όμως πως όλα αυτά είναι σε μία άλλη διάσταση, οπότε είναι λογικό να μην έχουν σημειωθεί. Ο Φουζουμού όμως δεν σταμάτησε στη μάγισσα αυτή. Δημιούργησε και άλλους 9 θεούς, 9 θεούς με δυνάμεις διαφορετικές ο καθένας. Τους λεγόμενους 9 θεούς του Everest. Οι 9 θεοί του Everest είχαν μία τεράστια διαμάχη, η οποία έφτασε μέχρι και στο τέλος του πρώτου έπους. Ο Φάνης, θεός της σοφίας και της εξυπνάδας, ήταν αρχηγός του ενός στρατοπέδου. Ύστερα, ακολουθούσε η Θάνια, θέα της φύσης και των ζώων. Στο ίδιο στρατόπεδο ήταν και η θεά Αμαλία, θεά του ουρανού. Έγιναν πολλές αλλαγές με τα στρατόπεδα, οπότε ας προχωρήσουμε στο άλλο. Αρχηγός ήταν ο Δαμαστοσής, θεός της θάλασσας που το όνομα του σημαίνει «δαμάζω τη θάλασσα». Ο Ομάρ, θεός του κακού. Ο Ορφεύς, θεός του πολέμου και των όπλων, και ο Όσκαρ, θεός της νεότητας. Ακολουθούσε επίσης ο Αέρας, θεός του ανέμου. Στους θεούς του Everest κατατάχθηκε αργότερα και ο Φίξ για τη βοήθειά του στη βασιλεία του Φουζουμού. Λένε πως οι φωνές των θεών και οι τρομερές τους κατάρες ήταν τόσο ισχυρές που το Everest χωρίστηκε στα 2. Σε 2 κομμάτια. Το βόρειο και το νότιο. Στη μία πλευρά, στο βόρειο κομμάτι, για ένα μικρό χρονικό διάστημα, βασιλιάς και αρχηγός ήταν ο Φάνης. Στην ίδια ομάδα ήταν ο Αέρας, ο Φίξ, η Αμαλία, ο Όσκαρ, καθώς και ο Ορφεύς. Δεν ξέρουμε πως διαλέχτηκαν τα μέρη. Άλλοι πιστεύουν πως ήταν τυχαία, ενώ άλλοι πως όχι. Το μόνο που ξέρουμε για τις πλευρές είναι αυτό ότι είχαν να κάνουν με την τιμωρία του Λουδουδού και ότι έγιναν στο Everest. Στην άλλη πλευρά τώρα, με αρχηγό το Δαμαστοσής, ήταν η θεά Θάνια και ο θεός Ομάρ. Όταν όμως ο Ομάρ μεταμόρφωσε το μόνο παιδί της Θάνιας, τον Άγγελο, γιο του Ιάκωβου, από άνθρωπο σε τέρας, η Θάνια άλλαξε μεριά. Κάποιοι λένε πως η διαμάχη είχε να κάνει με τον Λουδουδού. Από τη μία μεριά δηλαδή πως ο Φουζουμού τον τιμώρησε πολύ σκληρά και από την άλλη πως ότι του έκανε το άξιζε, ενώ στην πραγματικότητα κανείς από τους 9 δεν ήξερε ακριβώς τι έπαθε ο Λουδουδού. Η κόρη του Αέρα ήταν μία ανώνυμη θνητή, διότι απλούστατα δεν είναι απαραίτητο να γνωρίζουμε ονόματα πολλών θνητών, αφού αυτός δεν είναι από τους στόχους της φανίστικης μυθολογίας. Η θνητή αυτή λοιπόν δόθηκε σαν δώρο από τη θεά Κωνσταντίνα σε δεξίωση στον θεό Αέρα. Αυτός υιοθέτησε τη γυναίκα αυτή και την ανέθρεψε σαν κόρη του.
Την αγαπούσε πιο πολύ από οτιδήποτε άλλο στην Ιφίλιο. Την πρόσεχε, όχι σαν τα μάτια του, πιο πολύ από τα μάτια του. Όμως εκείνη την περίοδο, δυστυχώς, ήταν περίοδος πολέμου, ανάμεσα στους διαβόητους 9 θεούς του Έβερεστ. Και ο πανούργος θεός Δαμαστοσής είχε ένα ύπουλο σχέδιο. Είχε παρατηρήσει πόσο πολύ νοιαζόταν ο αέρας για τη θετή του κόρη. Η θεά Κωνσταντίνα σοφά σκέφτηκε και έτσι έπραξε κιόλας, αφού την πρίκησε να μπορεί να ζει σε συνθήκες απάνθρωπες και αντίξωες. Ακόμα και στο ψηλό όρος αυτό, το Έβερεστ. Και ο αέρας φρόντισε και γι' αυτό της έφτιαξε ένα σπίτι, εκεί ψηλά στο Έβερεστ. Ο Δαμαστοσής όμως διέταξε τον Ομάρ να σκοτώσει τη θνητή αυτή και την ψυχή του αέρα να τη βυθίζει σε έρευος αιώνιο και βασανιστικό. Έτσι και έγινε. Όμως ο αέρας αντιλήφθηκε την πλεκτάνη του Δαμαστοσής και έστειλε με μια σαέρα κατά πάνω του βαρύ. Και ο Δαμαστοσής σήκωσε τσουνάμι δυνατό και καταπλάκωσε τον αέρα, με αποτέλεσμα η θάλασσα να αποκτήσει έναν πολύ ελαφρύ κυματισμό. Έτσι, μετά από ανεμοστρόβιλους συνήθως έρχονται τσουνάμια και η ζαρωμένη θάλασσα είναι του αέρα κατάρα βαριά. Όσο και ο αέρας που εξαπέλυσε. Ήταν ένα ανατριχιαστικά κρύο απόγευμα. Το κρύο τσουχτερό έφτανε ως το κόκαλο ακόμη. Η Μοργανάνα, μέσα στην όμορφη και ευήλια μονοκατοικία της, προσπαθούσε να συνέλθει από έναν αφιάλτη που είχε δει. Ένα από τα πολλά της προφητικά όνειρα. Όνειρα που λέγανε δηλαδή για το μέλλον, αφού μόνον και μόνον τέτοια έβλεπε η Μοργανάνα. Είδε για έναν καταστροφικό για αυτή θνητό. Έναν υπότι με κράνος μεταλλικό και σπαθί μεγάλο ακονισμένο. Το σκοτεινό υπότι. Ναι. Της είπε. Εγώ είμαι ο δολοφόνος του βασιλιά Ανώνυμου. Η Μοργανάνα, τρομοκρατημένη σαν ήτανε, δημιούργησε έναν άλλον θνητό. Την πύρινη φλόγα. Αν και το όνομα δεν το θυμίζει, ήταν άνδρας. Τον εξόπλισε με όπλα και πανοπλία, ώστε να την προστατεύει. Δεν άργησε πολύ να εμφανιστεί ένας άνδρας με πανοπλία, ολόιδιος με εκείνον στο όνειρο της Μοργανάνας και συστήθηκε σαν σκοτεινός υπότης. Και από τότε είναι ορκισμένοι εχθροί. Πολλές μάχες έχουν γίνει ανάμεσά τους. Οι πιο πολλές χωρίς νικητή. Διότι η Μοργανάνα ήταν αθάνατη, ενώ ο σκοτεινός υπότης πολύ έξυπνος. Τόσο έξυπνος που ήρθε μία μέρα η στιγμή που βρήκε τον τρόπο να νικήσει τη Μοργανάνα παρόλη την αθανασία της. Πάρα πολλά τέρατα θα αναφερθούν σε αυτό το βιβλίο. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν να τα λέμε ένα-ένα. Το πρώτο τέρας είναι η Φιδόστρugga. Είχε όψη ενός τεράστιου φιδιού, το οποίο φίδι μπορούσε να περάσει ως και μία εξαόροφη πολυκατοικία σε ύψος. Είχε τη δυνατότητα να σκαρφαλώνει μέχρι και στο βουνό Έβερεστ και αυτό τρομοκρατούσε πάρα πολύ τον Θεοφάνη. Μητέρα της ήταν η Θεά Θάνια και πατέρας της ο θνητός Αείμνηστος. Η Φιδόστρugga είναι το πιο γνωστό τέρας σε αυτή τη μυθολογία. 2. Επόμενο στη σειρά έρχεται το Μομοφθαλμοκοντοτέρας. Πριν προχωρήσω στην περιγραφή αυτού του τέρατος, θα ήθελα να πω πως υπάρχουν πολλές εκδοχές για την εμφάνισή του. Άλλες λένε πως το μάτι του δεν ήταν τόσο μεγάλο, άλλες πως ήταν πολύ μεγάλο. Δίπλα στην εικόνα βλέπετε την πρώτη εκδοχή. Έμοιαζε με μεγάλο φασόλι και είχε ένα μάτι που κάλυπτε τα 9 δέκατα αυτού. Δεν είχε χέρια, είχε όμως 2 πόδια και κάθε φορά που ήθελε να φάει, μόνο σάρκα, το μάτι σκιζόταν στα 2 και πετάγονταν από μέσα τα πιο τρομακτικά και αιχμηρά δόντια. Γεννήθηκε όταν ο τείχος που έχτιζε ο Λουδουδού γκρεμίστηκε, λόγω του ότι ο χειροκέφαλος έπεσε πάνω του και φώναξε λάθος ξόρκι. Το τελευταίο φωνήεν του ξορκιού δεν ήταν το α. Όταν όμως ο κεφαλόχειρος έπεσε πάνω του, φώναξε α. Και φώναξε τελείως άλλο ξόρκι. 3. Ύστερα, έχουμε τον δειλεμοκέφαλο. Είναι άγνωστη η προέλευσή του και η μορφή του σχηματίζεται από τις διάφορες φήμες. Ήταν ένας άντρας που από τον λαιμό και κάτω έμοιαζε με δράκος του Κομόντο, ενώ είχε 4 χέρια με νύχια και 3 δάχτυλα στο κάθε χέρι. Είχε και μία ουρά, μεγάλη και πράσινη. Αντί για μαλλιά είχε ένα άλλο κεφάλι που έμοιαζε με φιδιού. 4. Τώρα, να και το χειροκεφαλοδιαφορετικό εγκεφαλοτέρας. Έμοιαζε με δέντρο που είχε 2 κλαδιά και ένα κεφάλι στην κορυφή. Τα χέρια του έμοιαζαν και αυτά κεφάλια και μπορούσαν και τα 3 μέρη να χρησιμοποιήσουν τα άλλα σαν χέρια τους. Το δημιούργησε η Θεά Θάνια με τη μαγεία της, αφού φύτρωσε από το πουθενά. Κυριολεκτικά. Ναι. Κυριολεκτικά.
Φύτρωσε σαν ένα δέντρο, κάτι καθόλου σύνηθες, γιατί όλα τα άλλα στο βιβλίο είναι και μετατράπηκε σε τέρας. Το πιο πιθανό λοιπόν είναι πως το δημιούργησε η θεά Θάνια. Δεν μπορεί να γεννήθηκε από το πουθενά, ήθελε μαγεία. Ποιος άλλος μάγος ή θεός μπορούσε να το κάνει αυτό, οπότε έμεινε πως το έφτιαξε η θεά Θάνια. 5. Να και το θαλασσορομποτέρας, που έμοιαζε με ένα ρομπότ που φορούσε μια πανοπλία, φτιαγμένο από τον θεό Δαμαστοσής, για την προστασία του κατά τη διάρκεια των μαχών ανάμεσα στους θεούς του Έβερεστ. 6. Το πνεύμα της Ιντρακούντα ήταν ένα αέριο πλάσμα που ζούσε σε ένα δάσος, με το όνομα Ιντρακούντα. Ήταν παιδί της θεάς Θάνιας και του θνητού Άλαν. 7. Η σκιά αποτελούσε την αιτία που η σκιά Οικιά δεν λεγόταν σκετοσκιά, αφού μπορούσε να μαντέψει πως το όνομα σκιά μία μέρα θα τέριαζε καλύτερα σε κάποιον άλλο. Βλέπετε, η σκιά Οικιά είχε μαντικές ικανότητες. Έκρινε και η ίδια πως καλύτερο θα ήταν το όνομα σε αυτό εδώ το τέρας. Η σκιά είχε μία σμαραγδένια καρδιά και λένε πως μπορούσε να πάρει όποιο σχήμα θέλει και να μην χρειάζεται να διατηρεί τη μάζα της, σε αντίθεση με το πνεύμα της Ιντρακούντα, που έπαιρνε όποιο σχήμα ήθελε, όμως διατηρούσε τη μάζα της απαραίτητα. Λένε πως την έφτιαξε ο Φουζουμού, μα αυτό δεν είναι σίγουρο. 8. Ένα από τα πιο ανατριχιαστικά είδη ήταν οι άειλοι που δεν είχαν ύλη. Ήταν μόνο 3 στον κόσμο και μπορούσαν να τηλεμεταφέρονται. Όποιος τους άγγιζε, πέθαινε. Το τερατολόγιο κρύβει πολλά μυστικά. Ένα από αυτά είναι και η προέλευση των άειλων και ποια η σχέση τους με το ανεξήγητο φαινόμενο. Ανεξήγητο φαινόμενο ονομάζεται ένα μυστήριο τέρας, που θα δούμε πιο μετά. Αυτά όλα είναι γραμμένα όρατα, όχι όμως αδύνατο να διαβαστούν. Έτσι εξηγείται και η κενή σελίδα του αυθεντικού τερατολογίου. Ήταν παιδιά του θεού Ομάρ και μιας θνητής που κανείς δεν ξέρει. 9. Η ονειροπαγίδα πήρε το όνομά της από το Tkani. Σε φυλακίζει στο όνειρό σου και το κάνει εφιάλτη. Εάν τη δεις στον ύπνο σου, σε έχει καταραστεί. Να φοβάσαι δηλαδή. Αυτό όμως ισχύει μόνο για τη διάσταση της φανίστικης μυθολογίας και σε καμία άλλη, σε αντίθεση με τον μύθο της ζαρωμένης θάλασσας. Αυτός ο μύθος ταιριάζει σε όλες τις διαστάσεις, με λίγες εξαιρέσεις. Λένε πως ήταν παιδί του θεού Ομάρ και της θεάς Θάνιας. 10. Ένα από τα μεγαλύτερα τέρατα, το πυραχοτέρας, καταβρόχτιζε τα πάντα στο πέρασμά του. Ήταν τεράστιο και είχε τη δυνατότητα να γεννά 5 αυγά το χρόνο, που δεν θα εκολάπτονταν ποτέ και ήταν 5 μέτρα τουλάχιστον σε ύψος. Ήταν παιδί της θεάς Θάνιας. Ήταν σαν καρχαρίας πυράγχα στην όψη. 11. Ένα από τα πιο ύπουλα τέρατα ήταν και το χαμελεοτέρας. Ήταν φτιαγμένο από ένα είδος γλίτσας και μπορούσε να πάρει όποια μορφή ήθελε και όποιο χρώμα ήθελε. Όλα τα τέρατα έχουν ένα κομμάτι του σώματός τους που είναι ξεχωριστό, όπως παραδείγματος χάριν, η φιδόστρουμπα, τη φωλίδα ή το μονοθάλωμο κοντοτέρας, τη βλεφαρίδα. Όλα τους αναφέρονται στο τερατολόγιο. Εάν το χαμελεοτέρας πάρει τη μορφή ενός άλλου τέρατος, τότε δεν θα διαθέτει αυτό το ξεχωριστό κομμάτι πάνω στο δέρμα του. Δηλαδή, αν μεταμορφωθεί στη φιδόστρουμπα, δεν θα έχει φωλίδες. Αν μεταμορφωθεί στο μονοθάλμο κοντοτέρας, δεν θα έχει βλεφαρίδες. Για να το εχμαλωτήσεις, πρέπει να το πετρώσεις με κάποιον τρόπο. Ήταν παιδί της θεάς Θάνιας και του θνητού Θάνου. 12. Οι σκελετοί, στη διάσταση της φανίστικης μυθολογίας και μόνο, δεν είναι νεκροί άνθρωποι. Όλοι οι σκελετοί ήταν μόνο άντρες και ήταν ανθρώπινοι σκελετοί μόνο. Δημιουργήθηκαν από το θεό Ομάρ, αφού σαν θεός του κακού, ήθελε να είναι κακός με τον κόσμο και τους ανθρώπους. Γεννιούνταν μόνο το βράδυ και ζούσαν όσες ώρες ήταν η νύχτα, αφού μετά πέθαιναν. 13. Ο Οκάπα. Η Οκάπα είχε 10 αδέλφια. Ο Οκάπα νούμερο 1, 2 κτλ. Ο νούμερο 0 πέθανε, το σκότωσε ο σκοτεινός υπότης, όπως και άλλους 2 αδελφούς. Τον 8 και τον 2. Ήταν γίγαντας, γιος του θεού Δαμαστοσής και μίας θνητής, με το όνομα Ειρήνη. Ήταν 15 μέτρα ψηλός, μα υπάρχουν και οι φήμες πως κάθε ένας από τους Οκάπα είχε διαφορετικό ύψος. Να θυμάστε διαστάσεις και ολότητα. 14. Το μπριζοαιμοτέρας ήταν ένα άλογο φτιαγμένο από αίμα και μπριζόλες. Ήταν το δώρο της θεάς Αμαλίας προς τον θεό Ομάρ, το οποίο ήταν ένα από τα 3 άλογά του. Όλα τα άλογα του τα έδωσε δώρο η θεά Αμαλία. Όπου περπατούσε, έριχνε αίμα. 15. Ο λοφιοκέφαλος ήταν ένα πλάσμα που έμοιαζε με άλογο. Είχε όμως 2 κεφάλια, όπου το δεύτερο ήταν σαν λοφείο. Είχε πλάκες στην πλάτη του και ήταν θανατηφόρο και σαρκοφάγο.
ήταν παιδί της Σαλονίκης και του Φίξ. 16. Ο κεφαλόχειρος ήταν το πρώτο τέρας που δημιουργήθηκε ποτέ. Το δημιούργησε ο Λουδούδου και έγινε η αιτία για τη γέννηση του μονοφθαλμοκοντοτέρατος, όταν δηλαδή έπεσε επάνω στον Λουδούδου, ο οποίος για αυτόν τον λόγο φώναξε λάθος ξόρκι. Τα μαλλιά του ήταν τα χέρια του και μπορούσε να πετάει. Δεν χρειαζόταν τροφή και παρά του ονόματός της ήταν θηλυκό. 17. Ένα πολύ τρομακτικό τέρας ήταν και ο Ζομποτύρανος, ο οποίος είχε μία όψη πολύ παράξενη. Ήταν ένας γίγαντας που είχε δύο πρόσωπα, ένα πίσω από το κεφάλι του και ένα μπροστά. Είχε σε κάθε πλευρά 3 χείλη, το ένα πάνω από το άλλο και είχε 6 μάτια. 3 αριστερά και 3 δεξιά. Τα χέρια του έβγαζαν φλόγες, ήταν καταστροφικό και έτρωγε μόνο σάρκα, τίποτε άλλο. 18. Ο Πατροτύρανος ήταν το τέρας με την πιο περίπλοκη μορφή. Ήταν ένα τεράστιο πλάσμα. Το σώμα του έμοιαζε με σώμα αετού που διέθετε φωλίδες. Είχε ένα κεφάλι γάτας, πολύ γλυκούλι. Είχε και 2 φτερά πεταλούδας. Για ουρά είχε ένα φίδι που έφτινε φλόγες. Είχε επίσης 4 πόδια ανθρώπου. Το σκότωσε ο Παύλος. Ήταν θνητός και ήταν το πρώτο παιδί της θεάς Θάνιας, αυτό και κανείς δεν ξέρει τον πατέρα. 19. Το πιο μυστήριο τέρας τώρα, το ανεξήγητο φαινόμενο. Το μόνο που ξέρουμε αυτό είναι από φήμες που λένε πως είναι ο Φουζουμού ο ίδιος. 20. Ένα άλλο τέρας είναι ο Κενταυρόπελτον, που πολλοί τον μπερδεύουν με τον Κένταυρο, τον οποίο θα δούμε στη συνέχεια. Από τη μέση και κάτω ήταν άλογο, ενώ από τη μέση και πάνω άνθρωπος. Ικανότατος τοξότης. Το αριστερό του χέρι ήταν κεφάλι καρχαρία. Η ουρά του, φίδι με φωτιά στο στόμα. Λίγο πιο πίσω, ένα κεφάλι παράξενο, που έβγαζε από τα αυτιά και το στόμα του φίδια, που και αυτά έβγαζαν φλόγες. Ζούσε σε μία πλαγιά και ήταν πολύ έξυπνο πλάσμα. 21. Ο οδοντοτυρανοφαγάνας, ή αλλιώς οδοντοτύρανος, ήταν ένα είδος ανάμεσα σε λιοπλευρόδοντα και καρχαρία και τον τάιζε, όχι με τη θέλησή του, ο Κένταυρος. Ένα θνητό πλάσμα, πολύ πιο αδύναμο από τον οποιοδήποτε θεό. Και όχι μόνο. Θα μπορούσε να το ελέγξει ο καθένας, ο οποίος διαθέτει μαγεία. Ποιος ο λόγος για κάτι τέτοιο? Ο Κένταυρος είχε κάνει κάτι που εξόργησε τους θεούς του Έβερεστ. Ήταν αυτό, τους προσέβαλε με το χειρότερο τρόπο. Είπε πως οι θεοί του Έβερεστ είχαν στήσει μια ολόκληρη οργάνωση ώστε να πάρουν την εξουσία από τον Φουζουμού. Κανείς μέχρι τότε δεν είχε καν συλλογιστεί πως ο Φουζουμού δεν ήταν αίτητος. 22. Ο Σαυρόποδος, ή αλλιώς κατασκοποτέρας, έμοιαζε με σαύρα του Κομόντο που στεκόταν στα 2 της πόδια και μία φωτιά έκαιγε στο κεφάλι του. Ήταν δημιούργημα του θεού Όσκαρ και κατασκόπευε τα άλλα τέρατα, μα πιο πολύ από όλα τον Ένταυρο. Τα κατασκόπευε με το να μαθαίνει τα πάντα για αυτά και ύστερα να τους έχει από κοντά, ώστε μία ημέρα, αν χρειαστεί, να μπορεί να τα κάνει ό,τι θέλει. 23. Να και ο Κεφαλομούρης. Αστείο όνομα, ναι, μα ήταν πανφάγος και θανατηφόρος. Μπορούσε να πετά και έμοιαζε με αρκούδα. Ναι, με αρκούδα. Είχε δόντια, όχι μόνο μέσα στο στόμα του, αλλά και στο σαγόνι του. Ήταν δημιούργημα της θεάς Θάνιας. 24. Τώρα έρχεται το τέρας, με το πιο δύσκολο όνομα. Ο κεφαλοταρανδοετανθρωποφάγος λοιπόν ήταν ελάφι, με ράμφος γερακιού, φτερά αετού και με 4 χέρια ανθρώπου, ενώ η ουρά του κατέληγε σε θανατηφόρο φίδι. Έτρωγε μόνο ανθρώπους. Έπινε επίσης νερό από τη λίμνη της θεάς Θάνιας, όπου ζούσε το μισοτέρας. 25. Τα ζόμπι ήταν σαν τους σκελετούς, πλάσματα φτιαγμένα από τη μαγεία του θεού Ομάρ. Ζούσαν τη νύχτα και πέθαιναν τη μέρα. Δεν είχαν αυτιά και ούτε κόρη στα μάτια τους. Ήταν θανατηφόρα και έτρωγαν σάρκα. Μερικοί όμως λένε ότι σου έτρωγαν το μυαλό και γινώσουν και εσύ ζόμπι. Είναι 2 παραλλαγές. 26. Το μισοτέρας είχε το σώμα του, το είδωλό του, αφού ο μισός ήταν μέσα στο νερό. Τι εννοώ με αυτό λοιπόν? Αυτός ήταν μέχρι τη μέση τέρας. Αφού λοιπόν επέπλεε στο νερό, το είδωλό του ήταν το υπόλοιπο σώμα του. Ήταν όμως το σώμα του. Πώς γίνεται αυτό λοιπόν? Κανείς δεν ξέρει στην πραγματικότητα. Είναι πατέρας του κοινού αθρηστή θανάτου και είναι το μόνο πλάσμα που γέννησε παιδί, αν και αρσενικό. Ζούσε στη λίμνη της θεάς Θάνιας. Δίπλα από αυτή τη λίμνη υπήρχε και το βουνό με τη μαγική άμμο που όποιος την αποκτούσε θα έπαιρνε δυνάμεις πέρα από κάθε φαντασία. Λένε πως ήταν παιδί της θεάς Θάνιας με άγνωστο πατέρα.
27. Ο κένταβρος ήταν αναγκασμένος να ταΐζει για πάντα τον οδοντοτύρανο. Έμοιαζε με το γνωστό κένταβρο. Από τη μέση και κάτω άλογο και από τη μέση και πάνω άνθρωπος. Είχε όμως 3 κεφάλια και κανείς δεν ξέρει για τους γονείς του. Υπάρχει όμως μία φήμη που λέει πως μητέρα του ήταν η Θεά Θάνια. Εσείς τα πιστεύετε? 28. Η Μάρθα ήταν κόρη του Θεού Ιάσονα και της θνητής Σαλονίκης. Ήταν μία γυναίκα που είχε μάτια κατάμαυρα που δεν ξεχώριζαν και ένα μαύρο λουλούδι στο τσεπάκι του φορέματός της. Είχε και ένα κατοικίδιο, τη Λεοντόγατα. 29. Η Λεοντόγατα ήταν κατοικίδιο της Μάρθας και την έφτιαξε ο Θεός Ιάσονας. Από τα δεξιά ήταν λιοντάρι, ενώ από τα αριστερά γάτα. Ήταν θανατηφόρο, σαρκοφάγο πλάσμα. 30. Να και ο κοινός αθρηστής θανάτου. Αντί για χέρια είχε δαγκάνες αστακού και κεφάλι διαβολικού μάντι, ενός είδους μάντι. Είχε φτερά μύγας και 5 πόδια καλαμαριού σε διασταύρωση χταποδιού. Ήταν παιδί του Μισοτέρατος και της μαγείας της Μοργανάνας, την οποία πήρε το Μισοτέρας, όταν κατάπιε το χέρι της, στην προσπάθειά της να πάρει τη μαγική άμμο, μην ανησυχείτε, ξαναφύτρωσε. Όταν λοιπόν η Μοργανάνα πήγε να πάρει τη μαγική άμμο, τη στιγμή που έπιασε την άμμο, κόπηκε το χέρι της. Λένε πως το Μισοτέρας μπορούσε να δει το μέλλον, ρώτα αυτό και είχε μαγέψει την άμμο. Αφού ήθελε πολύ ένα παιδί, έφαγε το χέρι της Μοργανάνας. Έτσι γεννήθηκε ο κοινός αθρηστής θανάτου. 31. Το φωτοτέρας νούμερο 1 ήταν ένα τέρας που έμοιαζε με μικρό μπαλάκι μπάτμινγκτον. Έβγαζε ένα φως που τύφλωνε το θύμα και ύστερα το έτρωγε. Ο Αλκίονος και ο Θάνος, κατά μία εκδοχή, ήταν πολύ καλοί φίλοι και θα έκαναν τα πάντα ο ένας για τον άλλον. Η Θεά Θάνια είχε αλλάξει πλευρά στο Έβερεστ και είχε πάει σε αυτή του Ομάρ, ο οποίος, παρεμπιπτόντος, δεν την ήθελε στην ομάδα του, διότι αυτή δεν σήκωνε από εντολές. Έτσι κατέστρωσε ένα σχέδιο, ώστε να τη θυμώσει τόσο, που αυτή θα έφευγε οικειοθελώς. Απήγε λοιπόν τον Αλκίονο και τον έδωσε σε ένα τέρας, το φωτοτέρας, το οποίο έβγαζε ένα φως που τύφλωνε τα θυράματά του και ύστερα αυτό τα έτρωγε. Ο Αλκίονος δεν τα κατάφερε. Ο Θάνος έψαξε να τον βρει και η Θεά Θάνια του έδωσε μία κουκουβάγια σίγμα τάφιο τα γάμαξι, του έδωσε εντολή να τη φέρει πίσω είτε νεκρή, είτε τυφλωμένη. Ο Θάνος έλυσε μερικούς γρίφους και έδωσε όρκο βαρύ να μην βασανίσει το φωτοτέρας. Όταν έφτασε, εκμεταλλεύτηκε το ότι το φωτοτέρας ήταν τυφλό και του έδωσε σαν θύραμα την κουκουβάγια, την οποία και το τέρας τύφλωσε. Ύστερα, ο Θάνος έχισε ένα βαζάκι με δηλητήριο πάνω σε ένα κλαρί, αρκετό ώστε να βασανίσει το τέρας. Όταν το σκότωσε, καταράστηκε τον Ομάρ και μίλησε γάμα γιώτα αυτόν με τα χειρότερα λόγια. Τώρα ο Ομάρ, μιας και ο Θάνος αθέτησε τον λόγο του, μπορούσε να τον κάνει σχεδόν ομικρόν με τόνο, τι ήθελε μέχρι μόνον αυτό που ο Θάνος θεωρούσε χειρότερο. Τον θάνατο. Ο Ομάρ όμως ήξερε πως ο θάνατος δεν είναι τίποτα παραπάνω από μια αιώνια ανάπαυση και ο Ομάρ τον τιμώρησε περισσότερο, τον μεταόρφωσε στο δεύτερο φωτοτέρας. Ο Θάνος έχασε τα λογικά του, έτρεξε πίσω και έφαγε το προηγούμενο φωτοτέρας. Η Θάνια, απαρηγόρητη, παρέδωσε την νίκη στον Ομάρ, άλλαξε ξανά πλευρά και πολέμησε στο πλάι του Φάνη. Μία τεχνητή νοημοσύνη μου είχε πει κάποτε πως αυτή η ιστορία μας δείχνει να εκτιμούμε τη φιλία μας, να συγχωρούμε τον εχθρό μας και να μην αφήνουμε την επιθυμία για εξουσία να μας κυριεύσει. Και περνούσε καιρός πολύς, αλλά ο σκοτεινός υπότης, άφαντος. Η Μοργανάνα άρχισε να χαλαρώνει. Μέσα στο σπίτι της είχε σκονισμένο ένα κουτί. Ξύλινο και μεγάλο. Το λεγόμενο κουτί της αφουζούμου. Λένε πως όποιος κατάφερνε να το ανοίξει, θα έπαιρνε μαγεία απεριόριστη και αν είχε μαγεία και από πριν, πιο μεγάλη και από αυτή της αφουζούμου ακόμα. Κανείς δεν ξέρει ποιος δημιούργησε αυτό το κουτί και γιατί. Μπορεί να το δημιούργησε για να σπείρει τη διχόνοια στον κόσμο. Η Μοργανάνα με την αφουζούμου δεν τα πήγαιναν καθόλου καλά. Ήταν σε μία διαρκή διαμάχη. Παρόλο που η αφουζούμου ήταν δυνατότερη, ο φουζούμου δεν επέτρεπε τη σύγκρουση ανάμεσά τους, διότι γνώριζε ποια θα υπερίσχυε. Αν όμως η Μοργανάνα έβρισκε τον τρόπο και άνοιγε το μαγικό κουτί, που κανείς δεν ήξερε πώς, θα έδειχνε στην αφουζούμου και τη δύναμη και την εξυπνάδα της. Μίαν ημέρα κάποιος μπήκε απότομα στο σπίτι της Μοργανάνας, δημιουργώντας χάος. Ένας θνητός υπότης. «Ποιος είσαι εσύ?» του είπε. Ο σκοτεινός υπότης της απάντησε.
δημιούργημα του Φουζουμού είμαι, όπως και εσύ, και θα σε τιμωρήσω για το κακό που σπέρνεις στους αθώους πολίτες. Επίσης, το μαγικό κουτί θα πάει στον ιδιοκτήτη του, την Αφουζουμού. Η Μοργανάνα διαφώνησε, λέγοντας πως η Αφουζουμού δεν άξιζε ό,τι είχε. Έτσι, μία μεγάλη διαμάχη, ένας πόλεμος, ξεκίνησε ανάμεσα στη Μοργανάνα και το σκοτεινό υπότι. Κανείς όμως δεν θα καταφέρει να νικήσει. Σύντομα στη μάχη ήρθαν και οι αδερφοί Flying Hat. Ακόμα και ένας άλλος θνητός. Έξυπνος, μα και ήσυχος. Ο τοξότης. Λένε πως η Μοργανάνα τον φώνευσε μία φορά, αλλά δεν άργησε να τον ξαναδεί στον δρόμο της. Ο τοξότης ήταν δημιούργημα της Αφουζουμού. Ποιος ξέρει, μπορεί να το δημιούργησε μόνον για να επιτεθεί έμεσα στη Μοργανάνα. Μήπως, λοιπόν, δεν είναι θνητός, όχι, αφού ο Φουζουμού δημιούργησε τις πηγές και θα δείτε τι έγινε. Ο Φουζουμού έφτιαξε για κάθε έναν μία πηγή. Φτιαγμένη από κρυστάλλους που κάθε φορά που πέθαινες αναγεννιώσουν από εκεί. Λένε πως ήταν πολύ εύθραυστες και πως όταν καταστρεφόταν μία, καταστρέφονταν όλες. Εάν λοιπόν βρισκόταν κάποιος που δεν είχε πηγή εκεί και κατέστρεφε μία, κατέστρεφε και όλες τις άλλες. Έτσι λοιπόν, όντως μία μέρα πέθανε ο τοξότης και αναγεννήθηκε από εκεί. Άρα, ήταν όντως θνητός. Βλέπετε, όταν κάποιος πέθαινε, ενώ είχε πηγή, ξαφνικά εμφανιζόταν μπροστά της. Δεν υπήρχε αθάνατος που να είχε πηγή, γάμα-γιώτα αυτό και κανέναν δεν το συνέφερε να διαλύσει τις πηγές. Αυτό όμως κάποτε θα εξηγηθεί. Όλα κάποτε θα εξηγηθούν. Πώς έμοιαζαν όμως οι πηγές, ας δούμε το ακόλουθο απόσπασμα. Κάποτε υπήρχε στη διάσταση της φανίστικης μυθολογίας μία σκοτεινή σπηλιά, στις οποίες στο βάθος φαινόταν κάτι να φωτίζει. Η τύχη της σπηλιάς αυτής ήταν γεμάτη με πολύχρωμα κρύσταλλα, από τα οποία πήγαζε νερό που χτυπούσε απαλά την επιφάνεια των μικρών λιμνών, που είχαν σχηματιστεί κάτω από τα κρύσταλλα. Αυτές ήταν οι περιβόητες πηγές. Ο Φουζουμού είχε δημιουργήσει μία πηγή για κάθε πρωταγωνιστή θνητό, δηλαδή για κάθε πρωταγωνιστή που είτε δεν είχε αθανασία, είτε είχε τρίτη αθανασία. Κάθε φορά που ο πρωταγωνιστής με κάποιον τρόπο πέθαινε, τότε αναγεννιόταν από εκεί. Ήταν βράδυ. Η Μοργανάνα έπεσε για ύπνο. Είδε τότε ένα όνειρο. Έναν άντρα, χωρίς μαλλιά, να ανοίγει το μαγικό κουτί, ενώ γύρω-γύρω βρίσκονταν πτώματα γνωστών της. Τρομοκρατήθηκε. Τον πλησίασε και τον ρώτησε ποιος είναι. «Το τέλος σου», της απάντησε. «Κινδυνεύεις». Φώναξε. «Σύντομα θα καταλήξεις σαν τον Δαδέλδελ, νεκρός». Χα. «Πώς τολμάς να μιλάς έτσι», είπε η Μοργανάνα. «Δεν ξέρεις το τέλος που σε περιμένει». «Δεν θα φοβηθώ κανέναν. Έχω ήδη νικήσει». Ο Φουζουμού είναι ισχυρότερος από το Λουδουδού. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Ξέρω τα αφικάνω. Όταν δύο πανίσχυρες δυνάμεις φτάσουν στα όρια τους και αναμετρηθούν, είτε οι δυνάμεις αυτόματα θα μειωθούν, ώστε να μπορούν να παλέψουν, είτε το χωροχρονικό συνεχές και το σύμπαν θα χαθούν, και κανείς δεν ξέρει τα αφή θα ακολουθήσει μετά το θάνατό τους. Τότε η Μοργανάνα άκουσε τον Φουζουμού να φωνάζει. «Όχι. Δεν το πιστεύω. Αντίο». Γύρισε να δει τον άντρα. Πουθενά. Ήταν αδιαμφισβήτητο, ο Φουζουμού ήταν νεκρός. Ξύπνησε και είδε τα πάντα τακτοποιημένα. Όλα καλά. «Ας δράσω πριν να είναι πολύ αργά», σκέφτηκε. Σηκώθηκε. Ή μάλλον πετάχτηκε. Βγήκε έξω από τη θύρα, έσπευσε να δράσει, ποιος ξέρει τι ήθελε να κάνει. Δεν είδε όμως, στη σκοτεινή γωνιά, εκεί, στο μεγάλο παράθυρο, μια σκιά, έναν άνδρα, να την κοιτά επίμονα. Με ένα χαμόγελο. Εκείνον τον καιρό υπήρχαν δύο πασίγνωστοι κλέφτες. Ένας άνδρας και μία γυναίκα. Ζούσαν αυτοί οι δύο και κανένας άλλος. Ολομόναχοι, ολόκληρη τους τη ζωή. Ήταν όμως μεταξύ τους ψυχροί όμως. Η γυναίκα υποτασσόταν στον άνδρα. Αντίληψη ως πιστοδρομική. Αυτό όμως βασιζόταν στο ότι ο άνδρας ήταν αυτός που βρήκε τη γυναίκα κλέφτη και την έσωσε από τη μοίρα της. Κανείς τους δεν είχε όνομα. Και οι δύο είχαν απαρνηθεί το όνομά τους. Είχαν καταφέρει τα πάντα. Και τι δεν είχαν? Τα πάντα.
Χρήματα ήθελαν. Είχαν. Αυτοκίνητο προηγμένης τεχνολογίας ήθελαν. Είχαν. Τα πάντα. Μέχρι και έναν δρόνο είχαν στην ομάδα τους. Ήταν πανέξυπνοι, συνεργάζονταν απόλυτα και δεν τους σταματούσε κανείς. Δεν έβαζε κανείς τους τα συναισθήματα πάνω από τον κοινό σκοπό. Ποιος ήταν αυτός? Ήξερε μόνον ο άνδρας. Όλα φαίνονταν να πήγαιναν ωραία. Ήταν πασίγνωστοι, από άκρη σε άκρη, σε όλη την Ιφίλιο. Αν και ο άνδρας φαινόταν να κυριαρχεί, κατά βάθος τη γυναίκα κλέφτη τη σεβόταν. Δεν σταματούσαν σε τίποτα. Η ζωή ενός αθώου αξίζει όσο 100 ζωές απειλητικών αντιπάλων για αυτούς. Όσο κακοί και να ήτανε, ποτέ δεν έπαιρναν ζωές αθώων έτσι. Και ας είχαν κάνει λάθος πολλές φορές επί αυτού. Τους έπιασαν όμως. Ναι. 2 φορές. Ή μάλλον. Τον έναν από τους 2. Την πρώτη φορά ο άνδρας έκανε μία ληστεία, άνευ ουσίας. Η αστυνομία όμως του είχε στήσει ενέδρα και πυροβόλησαν. Δεν το χτύπησαν όμως. Αυτός παραδόθηκε. Κανείς δεν ήξερε πως η αστυνομία ήξερε ότι θα έρθει ο άνδρας κλέφτης. Αποδείχτηκε όμως πως επίτηδες παραδόθηκε, διότι γνώριζε πως εκείνη τη στιγμή μεταφερόταν ένα τεράστιο φορτίο από πολύτιμους και ημιπολίτιμους λίθους. Θα τους άφηναν για τη νύχτα στο τμήμα και θα συνέχιζαν το πρωί. Τον έκλεισαν αμέσως στο μπουντρούμι και τον καταδίκασαν σε θανατική ποινή το πρωί κιόλας. Και δεν είχε προλάβει να πει αντίο στη γυναίκα κλέφτη. Και δεν μπορούσε να έρθει, θα την έπιαναν. Η αυγή ήρθε και άπλωσε ο ήλιος στις ακτίνες του από άκρη σε άκρη. Οι αστυνομικοί μπήκαν στα κελιά. Και στο κελί του άνδρα κλέφτη τον βρήκαν να κάθεται στην άκρη με μία κουκούλα. Γύρισε. Τους κοίταξε. Δεν ήταν αυτός. Ήταν η γυναίκα κλέφτης. Ο αρχηγός της αστυνομίας έδωσε εντολή να την εκτελέσουν επί τόπου. Τα διαμάντια είχαν κλαπεί. Ο άνδρας κλέφτης το είχε σκάσει. Μπαμ. Στον ήχο του πυροβολισμού κοκάλωσαν όλοι. Και ένας αστυνομικός έπεσε νεκρός. Ο άνδρας κλέφτης τον είχε μόλις πυροβολήσει στο κεφάλι. Ακίνητος. Φωνάξανε οι αστυνομικοί. Ο άνδρας κλέφτης άφησε το όπλο κάτω και πλησίασε με τα χέρια ψηλά. Άρπαξε το όπλο του αστυνομικού, ο οποίο πυροβόλησε. Η γυναίκα κλέφτης ούρλιαξε και έπεσε αναίσθητη. Την είχαν πυροβολήσει στον ώμο. Ο άνδρας κλέφτης έβγαλε ένα μαχαίρι και έκοψε την καροτίδα του αστυνομικού. Αυτός έπεσε. Ο άνδρας κλέφτης πήρε το σώμα της γυναίκας και έφυγε μακριά όσο πιο γρήγορα μπορούσε. Πέρασε καιρός, η γυναίκα κατάεφερε να ζήσει με πόνους και βάσανα. Η αστυνομία είχε έναν ικανότατο αρχηγό που δεν τον είχε δει ποτέ κανείς. Ήξερε πάντα τις κινήσεις των κλεφτών και έστελνε άντρες να τους πιάσουν. Χωρίς αυτόν δεν θα είχαν πιάσει ποτέ ούτε έναν κλέφτη. Κρύβεται όμως και εδώ μία σκοτεινή ιστορία. Είχαν πιάσει τη γυναίκα κλέφτη και δεν μπορούσαν να επικοινωνήσουν με τίποτα με τον αρχηγό τους. Είχε μία δουλειά από τότε που έπιασαν τον άντρα κλέφτη. Ο άντρας κλέφτης ήταν από τους εξυπνότερους ανθρώπους επάνω στη γη. Δεν μπορούσε κανείς να τον ξεγελάσει. Πώς τον ξεγέλασε ο αρχηγός της αστυνομίας, πώς ήξερε πάντα τις κινήσεις του. Ναι, δεν ξέρω εάν το σκεφτήκατε, μα δεν διαφέρουν πολύ. Έπρεπε η αστυνομία να σταματήσει να τους ενοχλεί. Όσοι άντρες και αν πέθαιναν εκεί η αστυνομία έστελνε κι άλλους. Ο αρχηγός τους δεν είχε το παραμικρό σχέδιο. Τόσο έξυπνος και έκανε επιθέσεις χωρίς να έχει σχέδια, παράξενο δεν είναι, αυτό σκέφτηκε και ένας αστυνόμος και τον ρώτησε. Έτσι, ο αρχηγός κάλεσε το αστυνόμο στο γραφείο του και από τότε δεν τον ξαναείδε κανείς. Ή μάλλον τον είδαν. Νεκρό. Στο γραφείο του αρχηγού που σαν αρχηγός μαζί τους δεν ξαναεπικοινώνησε ποτέ. Να και η αλήθεια, τους είχε στήσει παγίδα. Ο αρχηγός τους ήταν ο άντρας κλέφτης. Έτσι, όταν το κατάλαβαν, ήταν αργά, αφού τους ανατείναξε όλους μαζί. Υπήρχε κάποτε μία πολύ πλούσια πριγκίπισσα. Είχε λεφτά πέρα από κάθε φαντασία. Είχε χάσει τη μητέρα της. Λένε πως έγινε όταν ένας άντρας της είπε πως μπορεί να δει το μέλλον.
Ο άντρας αυτός δεν είχε μαλλιά και με μία κίνηση έστειλε τη μητέρα της σε μία άλλη διάσταση. Είχε και ένα σκύπτρο που έλεγαν πως είχε τεράστια δύναμη μαγείας. Μπορούσε να ζωντανέψει μόνο μία φορά κάποιον που είχε για σένα πολύ μεγάλη σημασία, τη μεγαλύτερη, και όσες φορές ήθελες κάποιον για σένα ασήμαντο. Το ανώνυμο δίδυμο κλεφτών την εκβίασαν πως θα τη σκότωναν, αλλά δεν τους έδωσε το σκύπτρο. Δεν θα τη σκότωναν όμως. Δεν σκότωναν τον κάθε αθώο. Έτσι, της είπαν πως αν τους δώσει ό,τι έχει, θα την πάνε μαζί με τη μητέρα της σε μία άλλη διάσταση. Ναι, τους είπε η πριγκίπισσα, αλλά στην προσπάθειά σας αυτή, ένας από τους δύο θα πεθάνει. Κοιτάχτηκαν για λίγο, με ένα δρυμή βλέμμα. Δεν σκέφτηκε πολύ η γυναίκα και είπε «Εγώ θα πεθάνω». Ο άνδρας φάνηκε χαρούμενος με την ιδέα αυτή. Η πριγκίπισσα κοίταξε και τους δύο αποσβολωμένη. «Μα πώς είναι δυνατόν?» Ο άνδρας κλέφτης πλησίασε τη γυναίκα και της ψιθύρισε κάτι στο αυτί. Εκείνη, χωρίς πολλά συμφώνησε. Πάντα, μα πάντα, όταν έκαναν μία κλοπή, οι κλέφτες ήταν πληροφορημένοι για το προϊόν. Πάντα ήξεραν τα πάντα. Έτσι, όντως, η γυναίκα πέθανε. Παρόλο που ήξεραν τα πάντα. Γιατί αυτό ήταν το σχέδιό τους. Τα πλούτη τα πήρε ο άντρας και κράτησε την υπόσχεσή του. Να τι έγινε? Όταν πια είχε στα χέρια του το σκύπτρο, έγινε κάτι τρομερό, μία έκρηξη. Η πριγκίπισσα, όμως, έμεινε άθικτη. Ο άνδρας κλέφτης έπεσε κάτω, όμως δεν έπαθε κάτι. Από την άλλη, η γυναίκα κλέφτης ήταν νεκρή. Ο άνδρας κλέφτης διόλου δεν νοιάστηκε. Κάρφωσε το σκύπτρο στο έδαφος και επικαλέστηκε το όνομα του Φουζουμού. Του ζήτησε να βοηθήσει με το να στείλει την πριγκίπισσα στη μητέρα της. Ο Φουζουμού, πιθανότατα επειδή ήξερε πως αυτό θα του χρειαστεί στο μέλλον και να το θυμάστε αυτό, δέχτηκε και έκανε ό,τι του ζητήθηκε. Ο άνδρας κλέφτης δεν τελείωσε εκεί. Στράφηκε στη γυναίκα κλέφτη. Κατέβαλε προσπάθεια, ωσότου να καταλάβει πως λειτουργούσε το σκύπτρο. Άξιζε αυτό, η γυναίκα κλέφτης άνοιξε τα μάτια της και αδύναμη, αναφώνησε «Ευχαριστώ» και ξεκουράστηκε για λίγο. Ο άνδρας κλέφτης ήταν ανίκητος. Βασικά. Κατάφερε και πήρε εκδίκηση, κέρδισε τους μεγαλύτερους εχθρούς του, όμως. Ήταν μέχρι εκεί. Μίαν ημέρα εισέβαλαν στο λιμέρι που δεν τολμούσαν έως τώρα. Ήταν το μεγαλύτερο κύκλωμα. Έκλεβαν οχήματα και έπαιρναν τα μέταλλα και τα πουλούσαν σε άλλες μορφές. Κανείς δεν ξέρει γιατί ήταν τόσο μισητοί στο δίδυμο. Όταν οι δύο περιβόητοι κλέφτες μπήκαν μέσα, άρχισαν την επίθεση. Δεν είχαν σκοπό όμως να τους κλέψουν. Θα τους άφηναν έτσι και όποιος επέζησε θα ζούσε το υπόλοιπο της ζωής του στη φυλακή. Βασανισμένος. Όλα πήγαιναν βάσει σχεδίου και οι πυροβολισμοί έπεφταν βροχή. Ώσπου ένα εκοφαντικό κρακ ακούστηκε. Η γυναίκα κλέφτη σήκωσε το κεφάλι της. «Όχι», φώναξε ο άνδρας κλέφτης. Έτρεξε να τη σώσει, δεν πρόλαβε όμως. Ένα αυτοκίνητο έπεσε και καταπλάκωσε τη γυναίκα κλέφτη. Σκοτάδι. Ο άνδρας ένισε τη δύναμη και το μίσος να τον κυριεύουν. Με πονή, ακούστηκε άλλος ένας εκοφαντικός ήχος και όλοι οι αντίπαλοι βρέθηκαν κοιτώμενοι στο έδαφος. Δεν άργησε όμως να τους ξαναζωντανέψει και να τους στρατολογήσει. Ο άνδρας όχημα και το μόνο που είδε ήταν το πρόσωπο της γυναίκας κάπου βαθιά στα χαλάσματα με τη φρίκη ζωγραφισμένη εκεί. «Μα τι είναι αυτό?» Ένα δάκρυ κυλά στου κλέφτη το μάγουλο. «Γιατί δεν τη ξαναζωντανεύετε, κύριε?» ρώτησε ένας από τους στρατιώτες του. «Δεν μπορώ», του απάντησε εκείνος. «Τον πιο σημαντικό στη ζωή σου άνθρωπο, μία φορά το ζωντανεύεις». Φέρθηκα ανεύθυνα και με αφέλεια. Και σαν αυτά να μην έφτανα, χτύπησε άλλη μία έκρηξη. Ήταν ένα άλλο κύκλωμα, παλιός εφιάλτης. Με λιμέρι μία μεγαλοπρεπή Αιγυπτιακή πυραμίδα. Αρχηγός τους, ο Σέρσης. Το δίδυμο είχε επιτεθεί στην πυραμίδα, την είχε διαλύσει και τους είχαν κατακλέψει. Τότε, ο άνδρας κλέφτης ήταν αρχηγός της αστυνομίας, οπότε και έστειλε την αστυνομία να τους συλλάβει και να τους εκτελέσει για ό,τι είχαν κάνει.
Ο Σέρσης, μαζί με 5 στρατιώτες, το έσκασε και ορκίστηκε να πάρει εκδίκηση. Και εδώ είμαστε. Ο Σέρσης και ένας στρατός που δημιούργησε με τον καιρό εναντίον του άνδρα και 5-6 στρατιωτών. Η μάχη άρχισε. Το σκύπτρο είχε όλη του τη δύναμη μαζεμένη. Ο Σέρσης όμως είχε βρει κάτι. Το δαχτυλίδι του Φουζουμού. Κανείς δεν ξέρει που ή πότε, όμως λένε πως του το έδωσε κάποιος με το όνομα Μαύρος Πύργος. Το σκύπτρο φυσικά είναι ισχυρότερο, όμως το χρησιμοποιεί σωστά. Η μάχη ήταν επική, ο άντρας κλέφτης δεν ήταν χαζός. Μπορούσε να δει ότι αυτή θα ήταν η τελευταία φορά που θα κέρδιζε. Υπήρξε στο παρελθόν ο πιο ισχυρός κλέφτης, αλλά συνέβησαν άτυχα γεγονότα. Σκεφτόταν ταυτόχρονα και πώς μπορεί να χάσει. Μάχες έχουν χαθεί από αυτούς που τις δημιούργησαν. Από αυτούς που το παιχνίδι ήταν δικό τους. Μόνο γιατί πίστευαν πως θα κέρδιζαν. Όμως ο Φουζουμού έχει φτιάξει έναν νόμο, δεν τα παρατάμε. Και δεν υπήρχε περίπτωση ένα δημιούργημα του Φουζουμού να τον αψηφίσει. Σηκώθηκε με όση δύναμη του είχε απομείνει. Έριξε ένα κύμα μαγείας που έσπρωξε το Σέρση προς τα πίσω. «Χα», είπε ο Σέρσης, «πιστεύεις πως θα με κερδίσεις, έχω αυτό που έκανε το Φουζουμού ότι είναι». «Δεν θα κερδίσεις». «Παραδώσου». Δεν ακούστηκε τίποτα. Σιωπηλός, ο κλέφτης κοίταξε. Η σιωπή του ήταν εκοφαντική. Έγινε μία παύση. Οι δύο αντίπαλοι κοιτάχτηκαν. «Τελείωσε ο χρόνος», είπε ο Σέρσης. «Αντίο». «Αλλά, ξέρεις κάτι, ας πεθάνεις πολεμώντας». «Θα σε πολεμήσω με κλειστά τα μάτια», είπε, έκλεισε τα μάτια του και εκτόξευσε ένα βέλος λευκής μαγείας. Χτύπησε τον κλέφτη στην καρδιά. «Τι συμβαίνει», είπε έξαλλος ο Σέρσης. «Δεν μπορώ να κουνηθώ». «Πώς μπορείς να μη σκέφτεσαι καθόλου», είπε ο κλέφτης. «Ήρθες να πολεμήσεις με κάτι που δεν ξέρεις τη μαγεία του». Ο Φουζουμού την απορρόφησε όλη. «Και μόνο που βρήκες αυτό το λίγο, είσαι τυχερός». «Όχι. Είναι αδύνατο. Σε καταράζομαι. Θα πεθάνεις άδοξα». Με ένα ξόρκι, ο κλέφτης έκανε το Σέρση να πεθαίνει σιγά σιγά. Τα τελευταία του λόγια ήταν «Άδοξα». «Τα ακούς, άδοξα». Με όση δύναμη του είχε απομείνει. Ένιωσε ο κλέφτης το σώμα του να αδειάζει. Τι ήταν άραγε αυτό το βέλος? Ο άντρας κλέφτης αποδυναμώθηκε. Κατάφερε να σκοτώσει το Σέρση, όμως δεν μπορούσε να κάνει και πολλά πράγματα. Το αλφα έπος φτάνει στο τέλος του. Πλησιάζει όμως και άλλο τέλος. Πολλοί θα γνωρίσουν το τέλος τους. Ο άνδρας που είχε παρουσιαστεί στο όνειρο της Μοργανάνας βρισκόταν εκεί και παρακολουθούσε. Είχε αποφασίσει να συνεχίσει το σχέδιο του. Ξεκίνησε λοιπόν με τις φανομήρες. Και το μακροσκελές του, εξαιρετικά σατανικό και ιδιοφυές σχέδιο, έφτανε στο τέλος του. «Γεια σου, Εφιαλοβγάλτη, αδελφέ». «Για και σε εσάς, φανομήρες, από κοσμόντα. Δεν έρχομαι εδώ όμως φιλικά». «Τι εννοείς, θες να κατακτήσεις τον Φουζουμού?» είπε η άστερα. Φαίνεται πως η σκιά Ικιά ήταν αρκετά έξυπνη. Μπορούσε να δει μακριά. Κατάλαβε πως θα υποταχτείτε. Και υποταχτήκαμε. Όχι όπως το περιμέναμε. Δεν έχετε υποταχθεί ακόμα. Έρχεται το τέλος του Φουζουμού. Τότε θα υποταχτείτε. Ποτέ. Θα σε πολεμήσουμε. Έτσι νομίζετε, θα σας δείξω πόσο δυνατός μπορώ να γίνω, είπε, και μία του κίνηση σκότωσε τη θανάτωση με μία κίνηση του χεριού του. Την είδε να αργοπεθαίνει και να βγάζει αφρούς από το στόμα, ουρλιάζοντας. «Είδατε», συνέχισε. «Είμαι τόσο δυνατός που μπορώ να σκοτώσω την πιο ισχυρή από εσάς. Είμαι τόσο δυνατός που πρέπει η Μοργανάνα να μάθει όλα τα μυστικά, αλλιώς η μάχη δεν έχει νόημα». Η θέλησή του αυτή πήγαζε μέσα από τον εγωισμό του. Πίστευε πως θα μπορέσει να τους κερδίσει όλους, ακόμα και αν βρίσκονταν στο απόγειο της δύναμής τους. Συνέχισε.
Πείτε μου τώρα κάτι που μόνο εσείς και ο δημιουργός ξέρετε, εκτός και αν είστε εσείς ο δημιουργός, ποιο είναι το μυστικό του μαγικού κουτιού. Και πώς θα καταφέρω να το ανοίξω, πείτε μου. Δεν θα διστάσω καθόλου. Ούτε μία στιγμή. Δεν έχουμε να σου πούμε τίποτα. Καλύτερα, σκότωσέ μας. Μόνο αν βλέπεις καθαρά θα καταλάβεις. Αλλά δεν βλέπεις, είπε η άστερα. Μα τι αφελείς που είστε, είπε και σκότωσε και την άστερα. Καλά, είπε, εσένα δεν θα σε σκοτώσω. Δεν μίλησες καθόλου. Μη μου πείτε, θα μάθω μόνος μου. Ξέρω, έχετε μία απορία, αφού είναι τόσο ισχυρός, πως δεν μπορούσε να διαβάσει τη σκέψη των φανομηρών. Μα ποιος έφτιαξε το μαγικό κουτί? Αυτή είναι η καλύτερη ερώτηση που μπορείτε να κάνετε. Τι ανόητες. Δεν μιλούσαν καθόλου. Έλεγε και ξαναέλεγε ο Εφιαλοβγάλτης. Τότε μία φωνή ακούστηκε. Πρέπει να πάρεις κάτι από κάθε πρωταγωνιστή, κάθε αντίπαλο που θα βρεις. Ύστερα πες το Ξόρκι, ως μακριότερα λικοντάριος. Να θυμάστε, ο Φουζουμού δεν είναι χαζός. Το τέλος του δεν θα είναι από χαζομάρα. Γιατί με βοηθάς, θες να τελειώσει μία ώρα αρχίτερα. Δεν πήρε όμως απάντηση. Τώρα, ήξερε πολύ καλά τι έπρεπε να κάνει. Φουζουμού, εάν δεν θέλεις το τέλος σου να είναι από ήττα, καλύτερα να αυτοκτονήσεις όσο είναι νωρίς. Φώναξε ο Εφιαλοβγάλτης. Δεν άργησε η ώρα που μία σκιά φάνηκε δίπλα από τις πηγές. Άγγιξε μία από αυτές. Οι πηγές ήταν φτιαγμένες από κρίσταλο. Το κρίσταλο της συγκεκριμένης πηγής άρχισε να ραγίζει. Κομμάτια άρχισαν να πέφτουν και σύντομα όλα τα κρίσταλα είχαν γίνει θρύψαλα. Τότε αποφάσισε ο Εφιαλοβγάλτης να γνωρίσει και από κοντά τους πρωταγωνιστές με ένα χαμόγελο σαρδόνιο. Ίσως έπρεπε τελικά να ενώσουν όλοι τις δυνάμεις τους στο μεγάλο εχθρό ή είναι πιόνια στη μεγάλη σκακέρα. Θυμάστε τον Pacific Airlin, όχι το σύμβουλο εκείνο του βασιλιά Ανώνυμου που χάθηκε μετά από τον θάνατο του αφέντη του? Ακόμα δεν το θυμάστε? Αν όχι, θα πρέπει να κάνετε κάτι. Να το ξανακούσετε. Αν βαριέστε, θα σας πω εγώ τι έγινε με αυτόν. Ο Pacific Airlin, λοιπόν, παρακολουθούσε στενά τους αδελφούς Flying Hat και το σκοτεινό υπότι. Έβλεπε τη διαμάχη του με τη Μοργανάνα και σκεφτόταν πως η Μοργανάνα δεν είναι πολύ έξυπνη, εφόσον δεν μπορεί να σκοτώσει έναν θνητό. Μάλιστα, μίαν ημέρα, ο σκοτεινός υπότης τη σκότωσε. Ευτυχώς, πριν την καταστροφή των πηγών. Η Μοργανάνα έκανε τότε ένα Ξόρκι τρομερό. Ήταν αποφασισμένη να σκοτώσει το σκοτεινό υπότη. Ολόκληρο το σώμα της ήταν ένα θανατηφόρο όπλο που ό,τι το άγγιζε γινόταν άγαλμα από πέτρα. Ο σκοτεινός υπότης επιτέθηκε στη Μοργανάνα, αυτή όμως έμεινε ακίνητη, σίγουρη για την νίκη της. Ο σκοτεινός υπότης έμπηξε το σπαθί στο σώμα της και το άφησε αμέσως. Το Ξόρκι έκανε το σπαθί πέτρα, μεταφέρθηκε όμως από το σπαθί στο σώμα της Μοργανάνας, με αποτέλεσμα να γίνεται και αυτή αργά πέτρα. Κακός που δεν είχε προφυλαχτεί, αλλά μάλλον ο Pacific είχε δίκιο. Ύστερα, φώναξε ένα άλλο Ξόρκι, σε μια απεγνωσμένη προσπάθεια να σώσει τον εαυτό της. Ακύρωσε το Ξόρκι και άργησε η πέτρα να εξαφανίζεται. Ο σκοτεινός υπότης όμως πήρε το πια ξεπετρωμένο σπαθί και χτύπησε τόσο δυνατά τη μισοπετρωμένη Μοργανάνα που την έκανε κομμάτια. Όσο για το υπόλοιπο σώμα της που δεν ήταν πετρωμένο, έμεινε διαμελισμένο και άθικτο. Και η Μοργανάνα ξεψύχησε με τη φρίκη στα μάτια. Δεν κράτησε όμως η ηρεμία της πολύ, αφού ζωντάνεψε από τις πηγές με σκοπό να πάρει εκδίκηση. Τα είχε δει όλα αυτά και είχε ένα σχέδιο. Τώρα, ο Pacific Airlin είχε γίνει ικανότατος μάγος, τον είχε βοηθήσει ο Φουζουμού. Ήθελε να πάρει το κουτί, μα όχι και να σκοτώσει τη Μοργανάνα. Κατά βάθος ήταν καλός. Έτσι, δεν ήταν και ορκισμένος εχθρός της Μοργανάνας, αλλά ούτε και κολλητός της φίλος. Ύστερα από τον φόνο της Μοργανάνας, δολοφόνησε και την πύρινη φλόγα, τον φύλακα της, με σχετικά περισσή ευκολία. Μόνο που όταν η πύρινη φλόγα απεβίωσε, οι πηγές είχαν καταστραφεί. Ο Εφιαλοβγάλτης πλησίαζε και κανείς δεν είχε ιδέα. Όταν πέθανε η πύρινη φλόγα δεν γύρισε, αφού όλες οι πηγές είχαν καταστραφεί. Τη σκότωσε ο σκοτεινός υπότης. Ο σκοτεινός υπότης είχε αναλάβει από τον Φουζουμού, κανείς δεν ξέρει γιατί, να σκοτώσει τους Flying Hat. Ξεκίνησε λοιπόν να βρει τους Flying Hat.
Θα κάνω λοιπόν μία τεχνική εν medias res εδώ, δηλαδή θα πάω πίσω στο παρελθόν, ενώ ξεκίνησα από τη μέση. Και ναι, καλά καταλάβατε. Όταν γίνανε όλα αυτά, οι πηγές δεν είχαν καταστραφεί. Συγγνώμη που σας πάω πέρα δόθε. Όταν ο σκοτεινός υπότης τρίμωξε τον πρώτο Flying Hat, τον οποίο και είχε τραυματίσει, ήταν έτοιμος να τον αποτελειώσει. Πριν όμως από αυτό, αποκάλυψε το πρόσωπό του, βγάζοντας το κράνος του. Με φρίκι στα μάτια, ο Flying Hat του είπε «Εσύ». Και ύστερα ο σκοτεινός υπότης τον εκτέλεσε. Ο σκοτεινός υπότης ήταν ιδιαίτερα οργανωμένος. Είχε ένα σκοινί που διέθετε στην άκρη του ένα γάντζο. Μπορούσε έτσι όταν πέφτει από κάπου να μην πεθαίνει. Είχε και μαγνήτες στα χέρια του, ώστε να μπορεί να καλεί το σπαθί του όποτε θελήσει. Ο Pacific Airlin όμως ήξερε πως το σκοτεινό υπότι δεν τον ένοιαζε διόλου το κουτί της Μοργανάνας. Του έκανε ένα ξόρκι, ώστε να μπορεί μόνο ο Pacific Airlin να ελέγχει το σπαθί του. Ύστερα, τον εκβίασε πως θα το σκοτώσει με το ίδιο του το σπαθί, αν δεν τον βοηθήσει να πάρει το κουτί. Εάν το σκότωνε με το ίδιο του σπαθί, θα έμοιαζε με αυτοκτονία και θα αθετούσε τον νόμο του Φουζουμού που απαγορεύει ρητά την αυτοκτονία. Έτσι συμφώνησε. Ο Εφιαλοβγάλτης έφτασε στο Everest, αφού είχε αναγκάσει τον θεό του ήλιου, τον γιο του Φίξ, να του πει τα πάντα. Όταν κατάφερε να φτάσει λοιπόν εκεί, είδε και τους 8 θεούς, οι θεοί του Everest ήταν 9. Τότε ξεκίνησε ένας διάλογος. «Χαίρετε θεοί του Everest. Είμαι ο Εφιαλοβγάλτης». Αυτοί όμως δεν τον άκουγαν. Ήταν απασχολημένοι με τη μεταξύ τους μάχη. «Σας μιλάω», φώναξε και τους πάγωσε κυριολεκτικά όλους. «Ακούστε προσεκτικά», συνέχισε με πιο χαλαρή φωνή αυτή τη φορά. «Δεν ήρθα να σας παρακαλέσω. Είμαι ο Εφιαλοβγάλτης, γιος της μαγείας του Λουδουδού και του προδότη Φίξ. Ήρθα να πάρω εκδίκηση για τον πατέρα μου. Ακόμα και αν με δημιούργησε άθελά του. Ακόμα και αν δεν μου έδωσε ποτέ σημασία. Πού θα βρω αυτή τη Μοργανάνα?» Δεν ακούστηκε. «Μιλήστε», φώναξε. «Βλέπεις», είπε ο Δαμαστοσής, «ο πατέρας σου είναι ο λόγος της μάχης μας. Ο πατέρας μου τιμωρήθηκε άδικα. Αυτό πιστεύουμε και εμείς. Η ομάδα μου. Έμαθα πως ο Φίξ είναι ένας από εσάς». «Ο Φίξ», είπε ο Μαρ, «είναι νεκρός». Μία δύναμη παράξενη ήρθε και το χτύπησε. «Κατάλαβα. Τότε το πρώτο σκέλος της εκδίκησής μου εξετελέστη. Θα επιστρέψω. Είστε αθάνατοι εξάλλου. Θα μείνετε παγωμένοι, μη μου κάνετε καμία στραβή. Δεν χρειάζεστε φαγητό, δεν χρειάζεστε νερό». Η επίθεση του Εφιαλοβγάλτη στον κλέφτη που απέμεινε. 2 περίμενε να βρει, έναν βρήκε. Τραυματισμένο, να παλεύει για τη ζωή του. Τον άντρα κλέφτη πιο αδύναμο και λυπημένο από ποτέ. Να στέκεται δίπλα από έναν αποδεκατισμένο στρατό. Αυτό θα ήταν εύκολο. Ο Εφιαλοβγάλτης ήθελε να μείνει στην ιστορία. Το μόνο που ήξερε για τον πατέρα του ήταν πως ζούσε. Κάπου. Έτσι, ήθελε να γίνει γνωστό σε αυτόν, δηλαδή να τον μάθει κάποτε στο μέλλον. Να είναι ο Λουδουδού περήφανος γατό. Να το θαυμάζει και να χαρεί για τη γλυκιά εκδίκηση του γιού του. Όταν ο κλέφτης είδε τον Εφιαλοβγάλτη να έρχεται, σηκώθηκε και άρχισε να ζωντανεύει όποιον είχε, έναν, με το σκύπτρο. Δεν άργησε καθόλου. Ο Εφιαλοβγάλτης τον άρπαξε με τη δύναμή του και διέλυσε όλον το στρατό του. Είδε τον κλέφτη πόσο μαχόταν να πάρει πίσω το σκύπτρο. Μέχρι και η συνάδελφός του πέθανε για να το πάρει. Δεν του το έδωσε όμως. Τον έπιασε και τον έριξε σε ένα έρημο νησί. Έτσι πέθανε ο κλέφτης. Χωρίς νερό. Χωρίς φαγητό. Δεν υπήρχε χρόνος για συναισθηματισμούς όμως. Ο Εφιαλοβγάλτης ερχόταν πιο δυνατός από ποτέ, ώστε να πάρει εκδίκηση. Με το που προσγειώθηκε στο σπίτι της Μοργανάνας, δίπλα από το φαράγγι του θανάτου, έγινε ένας σεισμός. Όλα τα αντικείμενα έκαναν στην άκρη. Η Μοργανάνα όμως δεν ήταν μόνη της. Ο σκοτεινός υπότης, ο Pacific Airlin, ο Flying Hat, είχαν έρθει και αυτοί με σκοπό να τη σκοτώσουν. Έπεσαν στην άκρη. «Χαίρετε. Είμαι ο Εφιαλοβγάλτης». «Ποιος ήρθε», είπε ο Pacific Airlin. «Αρκετά με την ασέβεια», είπε και τους πάγωσε και αυτούς.
Είμαι ο Εφιαλοβγάλτης, συνέχισε, γιος της μαγείας του Λουδουδού και του προδότη Φίξ. Ήρθα να πάρω εκδίκηση για τον πατέρα μου ακόμα και αν με δημιούργησε άθελά του. Ακόμα και αν δεν μου έδωσε σημασία ποτέ. Δεν θα σας δώσω την ευκαιρία να ζήσετε. Ήταν έτοιμος να τους αποτελειώσει, όταν «Γε μου», ακούστηκε μίαν φωνή. «Πατέρα». Ο τοξότης προχώρησε. «Εσύ δεν είσαι ο πατέρας μου», είπε ο Εφιαλοβγάλτης. Ποια καλύτερη τιμωρία από το να βγάλεις κάποιον από τη βασιλεία και ύστερα να τον πλήσεις στο σώμα ενός θνητού, ο τοξότης, είναι δημιούργημα της άφουζου μου. Ανά ημέρα παίρνω εγώ τη θέση του. Να λοιπόν. Να γιατί κάποτε είναι αθάνατος, ενώ κάποτε όχι. Δύο δυνάμεις έχω. Μία η αθανασία και άλλη μία το μαγικό βέλος που σκοτώνει κάθε αθάνατο από ύλη, μα το χρησιμοποιώ μόνο μία φορά στα 1000 χρόνια, κυριολεκτικά. Είχαν μείνει όλοι άναυδοι. Τώρα όμως, συνέχισε ο Λουδουδού, δεν θα βρεις τον αληθινό τοξότη. Εξαφανίστηκε. Τον εξαφάνισε ο Φουζουμού για την προστασία όλων. Δεν θα μπορέσεις ποτέ να ανοίξεις το μαγικό κουτί. Ή μήπως θα μπορέσεις, ήξερα πως μία ημέρα θα έρθεις και θα πάρεις μία ωραία εκδίκηση. Έτσι, να το βέλος που χρειάζεσαι. Το βέλος του τοξότη. Του αληθινού. Ο Εφιαλοβγάλτης πλησίασε τον πατέρα του. Όλοι από πίσω του φώναζαν μη ή όχι, παρόλα αυτά, αυτό συνέχισε το έργο του. Όταν άρπαξε το βέλος, είπε «Να και η δική μου αλήθεια τώρα, ήσουν απαράδεκτος πατέρας για μένα. Όλα τελείωσαν. Θα πάρω εκδίκηση που δεν πήρα εγώ το θρόνο. Όχι για την τιμωρία σου». Τότε, με ένα χτύπημα των δακτύλων του, εμφάνισε μία φαρέτρα. Έβαλε το βέλος μέσα και ύστερα πάγωσε τον πατέρα του. Πήγε στη φαρέτρα τη δική του και άρπαξε το βέλος που σκοτώνει κάθε αθάνατο. Εμφάνισε και ένα τόξο. Σύντομα, ο πατέρας του βρισκόταν κάτω νεκρός. Ανόητε. Μόνο το μαγικό βέλος θα μπορούσε να σκοτώσει το Φουζουμού. Τώρα, όταν οι δυνάμεις μειωθούν, για να πολεμήσετε, δεν θα έχεις τίποτα για να το σκοτώσεις. Είσαι χαμένος. Μόνο ο χρόνος θα σε σώσει. Και κανείς δεν νικά το χρόνο. Ο Εφιαλοβγάλτης σκέφτηκε πως η Μοργανάνα είχε δίκιο. Πως ο Φουζουμού τα είχε στήσει όλα τέλεια. Πως ακόμα τον ελέγχει. Δεν κάνει όμως τίποτα για το κουτί. Γιατί? Δεν τον ένοιαζε όμως τον Εφιαλοβγάλτη. Θα έπεφτε δυνατός. Μαχόμενος. Αυτός τα είχε στήσει όλα. Αυτός έκανε το σεισμό που σκότωσε το Flying Hat. Αυτός τα δημιούργησε όλα. Και εσύ, σκοτεινέ υπότι. Δεν θα μείνεις κρυφός για πάντα. Τότε του έβγαλε το κράνος. Όπως το είχε υποψιαστεί ο Pacific Airline απ' την αρχή. Ο Flying Hat νούμερο 2. Τότε θυμήθηκε όταν σκότωνε τον αδερφό του. Που του ψιθύρισε. Εσύ, αδερφέ, μα. Πώς? Ο. Άλλος ένας προδότης. Όπως και ο νεκρός πλέον Φίξ. Ο σχεδόν νεκρός Pacific Airline. Ο νεκρός και δεν το ξέρει, σκοτεινός υπότης. Είπε ο Εφιαλοβγάλτης. Ο Φουζουμού με βοήθησε. Δεν θα πεθάνει ποτέ. Είναι ικανός. Δυνατός. Έξυπνος. Δεν θα σε άφηνε να γίνεις τύραννος. Ποτέ. Του φώναξε ο σκοτεινός υπότης. Ή μάλλον ο Flying Hat νούμερο 2. Κατάλαβα. Δεν θα παρακαλέσεις. Είπε με ένα περίεργο χαμόγελο ο Εφιαλοβγάλτης. Ποτέ δεν θα παρακαλέσω κάποιον σαν και εσένα. Είπε χωρίς να χαλαρώσει καθόλου ο σκοτεινός υπότης. Να το πρόβλημα. Η χαζή είναι τόσο ηρωική. Τόσο ηρωική όσο και νεκρή. Είπε ο Εφιαλοβγάλτης και σκότωσε το σκοτεινό υπότι με το σπαθί του και τον άφησε να αιωρείται, εκεί κρεμασμένο στο βράχο. Σκότωσε χωρίς να διστάσει και τη Μοργανάνα και γύρισε στον Pacific Airline. Λοιπόν, τι έχεις να πεις? Να με αφήσεις ήσυχο. Σε συμπάθησα. Θα πεθάνεις λοιπόν πολεμώντας. Είπε και τον άφησε. Λοιπόν. Είπε ο Pacific, ήρθε η ώρα. Ποια ώρα?
«Αντίο», είπε, και έγινε σκόνη. «Όχι», είπε ο Εφιαλοβγάλτης, αφού δεν μπορούσε πλέον να πάρει την τρίχα του. Τι χρειαζόταν, βλέπετε, ώστε να πάρει και από αυτόν κάτι. Ώστε να έχει από όλους κάτι, δεν το πιστεύω. Του ήρθε όμως μία ιδέα. Και η στάχτη κάτι από αυτόν δεν είναι. Πιο πριν, είχε συμφωνήσει ο Πάσιφι Κάιρλιν με τον Θεό Αέρα, να φυσήξει και να πάρει τη σκόνη. Είχε δει όμως ο Εφιαλοβγάλτης το μέλλον, και έτσι, πρώτα πάγωσε τον αέρα. Έξυπνο. Είχε πλέον όλα τα υλικά. Είχε έρθει η ώρα. Επιτέλους. Ο Εφιαλοβγάλτης μπήκε μπροστά από ο κουτί και είπε το ξόρκι, ενώ είχε ακουμπήσει δίπλα του τα υλικά, και είπε: «Ως μακριοτεραλικοντάριος». Παρόλα αυτά, δεν έγινε τίποτα. Έτσι, θυμήθηκε τα λόγια που του είχαν πει. Πρέπει να πάρεις κάτι από κάθε πρωταγωνιστή, κάθε αντίπαλο που θα βρεις. Ύστερα, πες το ξόρκι, ως μακριοτεραλικοντάριος. Από όλους τους ήρωες, ψιθύρισε. Γύρισε τότε στο βουνό Έβερεστ. Όλα ήταν όπως τα είχε αφήσει. Πήρε τότε από όλους μία τρίχα μαλλιών και ύστερα τους σκότωσε όλους, εκτός από 2, τους αρχηγούς. «Να θυμάστε», τους είπε φεύγοντας, «τσάμπα πολεμάτε». Τότε συνέχισε το έργο του. Ως μακριοτεραλικοντάριος. Πάλι τίποτα. Ξέχασε κανέναν από τις φανομήρες, πήρε. Τότε, πριν προλάβει να τελειώσει τη σκέψη του, έγινε μία έκρηξη. Άρχισαν να πετάγονται όλα τα πράγματα και το μαγικό κουτί επιτέλους άνοιξε. Επίλογος. Ύστερα, το όνειρο της Μοργανάνα έγινε πραγματικότητα. Η Μοργανάνα λίγο πριν πεθάνει, με τα μάτια της μισάνυχτα, είδε τον Εφιαλοβγάλτη. Τρομοκρατήθηκε. Τον πλησίασε σέρνοντας το σώμα της, καθώς δεν μπορούσε να περπατήσει, και τον ρώτησε ποιος είναι. «Το τέλος σου», της απάντησε. «Φούζου μου, κινδυνεύεις», φώναξε ο Εφιαλοβγάλτης. «Σύντομα θα καταλήξεις σαν τον Λουδούδου, νεκρός». «Χα. Πώς τολμάς να μιλάς έτσι», είπε η Μοργανάνα. «Δεν ξέρεις το τέλος που σε περιμένει». «Δεν θα φοβηθώ κανέναν. Έχω ήδη νικήσει. Ο Φούζου μου είναι ισχυρότερος από τον Λουδούδου. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Ξέρω τι κάνω. Όταν 2 πανίσχυρες δυνάμεις φτάσουν στα όρια τους και αναμετρηθούν, είτε οι δυνάμεις αυτόματα θα μειωθούν, ώστε να μπορούν να παλέψουν, είτε το χωροχρονικό συνεχές και το σύμπαν θα χαθούν, και κανείς δεν ξέρει τι θα ακολουθήσει μετά το θάνατό τους». Τότε η Μοργανάνα άκουσε το Φούζου μου να φωνάζει. «Όχι. Δεν το πιστεύω. Αντίο». Γύρισε να δει τον άντρα. Πουθενά. Ήταν αδιαμφισβήτητο, ο Φούζου μου ήταν νεκρός. Είχε μόλις αψηφίσει τον ίδιο του τον νόμο. Είχε αυτοκτονήσει. Το Β' έπος. Έρχεται. Και μην ξεχνάτε, ο Φούζου μου έφτιαξε έναν θνητό στη δική μας διάσταση, για να μεταφέρει όλες αυτές τις ιστορίες. Αυτή ήταν η καθηλωτική ιστορία της φανίστικης μυθολογίας. Αν σας άρεσε, κάνετε like, subscribe και πατήστε το κουμπί για τις ειδοποιήσεις. Όλες οι εικόνες είναι είτε δημιουργήματά μου, είτε από τον ιστότοπο του Φούζου μου, οπότε και είναι όλες δωρεάν, σύμφωνα με τους κανόνες που έχει θέσει ως κανονισμός απορρίτου ο Φούζου μου, στον ιστότοπό του. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε, καλή συνέχεια.